κατεβαίναμε, δεν είχε stop και όπως κατεβαίναμε, ξαφνικά... Ίδρωσα ρε φίλε. Ξαφνικά νιώθω... Δεν κατάλαβα ρε παιδί μου τι έγινε. Ναι, δηλαδή εγώ κοίταξα δεξιά, ο άλλος κοίταξε αριστερά και μου κάνει δεν πρόλαβα να τον ακούσω τι είπε. Δηλαδή δεν ξέρω και πρόλαβε να πει το παιδί. Και ξυπνάω σε εισαγωγικά το κίνητο έψα πάνω σας. Ναι. Το οποίο παραβίασε stop, το οποίο τι έκανε εκείνη την ώρα. Ουσιαστικά stop γιατί... Ναι, είχατε προτεραιότητα δηλαδή. Ναι. Αυτό ήταν ο παράνομο. Ναι, αλλά μόλις έγινε το ατύχημα μετά από ένα χρόνο που δεν και βάλαμε stop στο δρόμο που κατέβαινα εγώ. Ένα χρόνο μετά. Okay. Αλλά οκ, ρε παιδί μου. Γίνεται. Εν τω μεταξύ. Τέλος, έτσι έσβησες. Φυσικά ένας εκεί πέρα καθηγητής της πλαστικής και γυρνάει και λέει ακροτηριασμό. Το κοιτάει, κοιτάει τις εξετάσεις, κοιτάει το πόδι. Αυτό είναι για ακροτηριασμό, κόψιμο. Μόλις το λέει, εντάξει, του είπα μια ευχή. Κατάλαβες τι εννοώ. Γιατί εντάξει, ήταν πολύ ομό και επί τόπου ήμουνα, όπως ήταν το κρεβάτι μου, ήταν το μπαλκόνι. Επί τόπου λέω φεύγω. Ήταν η πρώτη μου σκέψη, φεύγω από την πρώτη. Εν τω μεταξύ, ακούγοντας το πρόσθετο, εμένα έχεις δει στα φαρμακεία που έχουν στις βιτρίνες κάτι κούκλες που φοράνε κάτι ψεύτικα. Λέω ναι, θα βλέπω τέτοιο πράγμα, λέω ρε πάτε καλά. Άμα είναι, λέω καλύτερα να πεθάνω, όντως. Και έρχεται μια φίλη ψυχολόγος που ο αδερφός της είχε ακριβώς πάθει το ίδιο πράγμα στο άλλο του πόδι, αλλά στο ίδιο σημείο από τρακάρισμα. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Drink Coffee with me. Εδώ είμαι πάλι, θα το πω για πολλοστή φορά, πάλι με έναν ιδιαίτερο άνθρωπο και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Γιατί μέσα από το βίντεο που θα δούμε σήμερα, μέσα από αυτό το επεισόδιο, όπως θα το γνωρίσετε κι εσείς, θα το γνωρίσω κι εγώ. Γιατί όπως λέω σε κάθε βίντεο, όλες οι κουβέντες γίνονται εδώ πραγματικά. Ούτε έχει γίνει κάποια προετοιμασία από πριν, ούτε τίποτα. Τον καλεσμένο δηλαδή, με λίγα λόγια, δεν τον ξέρω προσωπικά. Μπορεί να με ακολουθεί και να τον ακολουθώ στα social, αλλά δεν είχα πάρει χαμπάρι ότι είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση και έχει περάσει και ένα προσωπικό πρόβλημα υγείας. Δεν τα γνώριζα όλα αυτά. Ένα μήνυμα που μου στείλε ήταν αρκετό να με κάνει να μπω στο προφίλ του, να δω κάποια πράγματα, να μου κινήσει τον ενδιαφέρον και κάνοντάς μου την πρόταση, αν ρε παιδί μου θα μπορούσαμε κάποια στιγμή να συναντηθούμε και να κάνουμε αυτό που κάνουμε σήμερα, ήταν αρκετό να μπω στο προφίλ του, να δω κάποια πράγματα και να του κάνω και εγώ μετά με τη σειρά μου την πρόσκληση για να έρθει. Λοιπόν, δεν θα πω περισσότερα. Εδώ σήμερα λοιπόν έχουμε καλεσμένο τον Λουκά Παπαϊωάννου. Το είπα σωστά? Σωστά. Και από ό,τι είδα στα social είσαι... Κάτσε να δεις τώρα πώς το λες τώρα. King Παπαϊωάννου Λουκάς. Ωραία. Και είσαι personal, δεν είσαι personal trainer. Όχι. Τώρα θα κάνω κάποια μαθήματα γι' αυτό. Ασχολείσαι όμως με την... Είμαι food supplement expert. Δηλαδή στα συμπληρώματα διατροφής είμαι... Για ξαναπες το άλλο με αυτό. Τι είσαι, food supplement expert. Τι είναι αυτό? Όσον αφορά τα συμπληρώματα διατροφής, ναι, που είμαι με τα extreme stores, από εκεί πέρα παίρνω, κάνω, δείχνω, γυμνάζομαι κιόλας. ωραία. Είμαι expert, δηλαδή άντε, από το να χάσει κάποιος μέχρι ναι, το να πάει κάποιος να γίνει κτήνος. Όχι για αναβολικά. Όχι αναβολικά. Οκ. Έχω μια ιδέα και από αυτά, αλλά μια ιδέα. Στα συμπληρώματα διατροφής είμαι... Έλα ρε φίλε. Εντάξει, μπορώ να το χρειαστώ κι εγώ, δεν ξέρεις ποτέ ρε. Έτσι. Γιατί εγώ είμαι στην άλλη φάση. Δεν θέλω να πάρω, θέλω να χάσω. Θες να χάσεις και να τα κάνεις όγκο. Όλο αυτό. Δεν ξέρω, τι να σου πω τώρα, αν αυτό το πράγμα γίνεται, το λίπος δεν το κάνεις όγκο ρε φίλε, δεν έχω ιδέα. Το λίπος προστατεύει πολύ τους μαλλιές. Ναι. Δηλαδή άμα κάνεις και γυμναστική, κάνεις μπα. Εντάξει τώρα... δηλαδή εγώ κάνω 3 ώρες την ημέρα γυμναστήριο. 3 ώρες γυμναστήριο, σώπα ρε φίλε. Εκεί πέρα ναι, το λίπος χρειάζεται, δηλαδή το λίπος είναι βασικό. Οκ, θα φτάσουμε και σε αυτό που θα μας πεις
και περί γυμναστικής που μας αφορά όπως βλέπετε, να πω σε αυτό το σημείο εδώ πέρα ότι σήμερα τα καφεδάκια είναι χορηγία από το No Name Café εδώ πέρα στον Άκη Δημήτριο, το οποίο έκλεισε και 6 χρόνια λειτουργίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα καφεδάκια και από ό,τι μου είπε εδώ πέρα και ο Λουκάς, είναι πολύ καλό, Ναι, όντως είναι εξαιρετικό το καφεδάκι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρεις, είμαι τέτοιο. Άμα δεν μου αρέσει τη γεύση, δεν. Και ειδικά, και δεν ξέρω κιόλας, είναι και ο πρώτος για σήμερα. Ναι. Ρε φίλε, είναι πιο σημαντικός ο πρώτος. Δηλαδή, άμα είναι μάπα ή φόλα ο πρώτος, μετά δεν μπορείς να. Είσαι μέσα στα νεύρα μετά. Έχω ψιλοκόψει τους καφέδες. Αχα. Δηλαδή, εντάξει, επειδή τα συμπληρώματα που πίνω έχουν full καφέινες και τέτοια. Αχα. Τους έχω ψιλοκόψει, αλλά γενικά πίνω 3-4 την εβδομάδα, αλλά δεν θέλω να είναι συγκεκριμένο. Πίνεις 3-4 την εβδομάδα. Ναι. Καλά, εγώ πίνω 3-4 την ημέρα. Και εγώ αυτό έκανα. Και τότε έχει κάνει συμπλήρωμα. Ναι, το έχει αντικαταστήσει δηλαδή. Τώρα το έχω κάνει τον καφέ ότι ρε παιδί μου, εντάξει, να το πιω. Δηλαδή, όταν ξυπνάω το πρωί δεν πίνω καφέ. Οκ. Λοιπόν, πάμε να μας βάλεις λίγο στην κουβέντα τώρα. Θέλω να μου πεις βασικά ποιος είσαι, ρε παιδί μου, τι κάνεις. Και θέλω να μου πας, πρόσεξε, να υποθέσω έχεις κάποιο ατύχημα, έτσι. Το 2016 είχα ατύχημα. Ωραία, πάμε λίγο από το 16 και πίσω μέχρι τότε. Πώς ήταν η ζωή σου, για να με φτάσεις στο 16 το ατύχημα, Ναι. για να μου πεις μετά πώς άλλαξε η ζωή σου μετά το ατύχημα. Ναι. Έτσι. Λοιπόν. Εντάξει. Ασχολιώσουν πάλι με αυτό που μου λες τώρα και πριν το 16. Εντάξει, ή άλλαξε η ζωή σου μετά το ατύχημα. Ήμουνα και εκεί, ασχολιόμουν δεν το έκανα ως. Δηλαδή, ό,τι μου έλεγε το παιδί από τα extremes θέλει να πάρω λόγω γυμναστικής, λόγω αθλημάτων. Αλλά ήσουν κάποιος δηλαδή που ήσουν γυμναστεριακός, ας το πούμε. Ναι, ασχολιώσουν δηλαδή με ναι, αυτό το κομμάτι. ασχολιόμουν, αλλά ξέρεις, δεν ήμουνα focus εκεί όπως τώρα παράδειγμα που σου λέω θέλω να κάνω και έχω κλείσει βασικά για να κάνω και κάποια μαθήματα για personal trainer να πάρω πιστοποίηση. Μέχρι τότε ασχολιόμουν με τους υπολογιστές, εγκατάσταση ηλεκτρονικών υπολογιστών και δικτύων, να φτιάξω κουτιά υπολογιστή από την αρχή, επισκευές, μέχρι ποια κινητά δεν θυμάμαι, μέχρι τότε τέλος πάντων στα κινητά, πάλι και στα κινητά ήμουνα. Εντάξει. Είχες κάποιον στην οικογένειά σου που είχε προβλήματα κινητικά? Όχι, κανένα. Τίποτα. Άρα δεν είχες εικόνα, δεν το έχεις βιώσει ποτέ αυτό το πράγμα. Ούτε φίλους και τέτοια. Όχι, ήθελα να αυτοκτονήσω όταν έμαθα τι θα μου κάνουν. Και και ουσιαστικά η ασχολία μου μέχρι τότε ήταν, δούλευα επειδή όταν είχαν έρθει οι Πακιστανοί στην Ελλάδα που ανοίξανε τα μαγαζάκια με τους υπολογιστές και αυτά. Ναι. Το κάνανε σε πολύ χαμηλές τιμές και πήρανε πολλή δουλειά από εμάς. Εσύ είχες δικό σου μαγαζί ή δούλευες σε κάποιο? Ελεύθερος επαγγελματίας ήμουνα, μέσω social, μέσω σελίδας που πήγαινες και έκανες αυτό το πράγμα. Ναι, και ασχολιόμουν περισσότερο και με τα Apple. Ήταν και ακόμα. Και παρόλα αυτά, αυτοί κάνανε καλύτερες τιμές από σένα? Σε τιμές εννοείται πως κάνανε καλύτερες, σε δουλειά δεν κάνανε καλύτερη. Ναι. Αλλά οι περισσότεροι κοιτάνε την τσέπη. Ναι, μπράβο, και μετά όταν τους χάλαγε τους έλεγα εγώ τα διπλά. Ναι, κατάλαβα. Μέχρι που ήρθε το τρακάρισμα. Άρα μιλάμε για τροχαίο με αυτοκίνητο ή με μηχανάκι? Εγώ ήμουνα με μηχανάκι, ήταν απόγευμα κιόλας Ιούλιος, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι ακριβώς. Θυμάμαι μόνο πότε έγινε μετά ο ακροτηριασμός. Ωραία φίλε. Πώς τα πετάς έτσι? Έχω εξοικειωθεί πάρα πολύ με το θέμα. Λοιπόν, άρα θέλω να μου πεις λίγο πριν γίνει το ατύχημα, σε τι φάση σε πετυχαίνει, δηλαδή εσύ πού ήσουν εκείνη τη στιγμή? Σπίτι και με παίρνει ένας φίλος μου ηλεκτρολόγος, μου λέει πάω να φτιάξω ένα πίνακα, έχει πρόβλημα μου λέει με το σκληρό του, κάτι έχει υπολογιστεί στο αυτονό εκεί και με ρώτησε να ξέρω κανένα, μου λέει θες να έρθεις, μου λέει θα βγάλεις 50-100 ευρώ ανάλογα. Τι ήταν απόγευμα, τι ήταν εκεί? Μεσημεράκι. Μεσημεράκι, άρα ήταν μέρα δηλαδή, έβλεπες? Ναι, κανονικά παίζανε παιδάκια στους δρόμους γιατί έγινε, δεν ξέρω αν ξέρεις από Γαλάτσι, εσωτερικά. Ναι. Ένα δρόμο πριν την Κράβα, δηλαδή παράλληλα της Γαλάτσιου ένα στενό.
Σαν κεντρικό είναι αυτό. Η Γαλατσίου Προσπαθώ να είναι ο βάλω εικόνα κεντρικός Ναι. του Γαλατσίου. Εκεί του που είναι το λεωφόρου. ατύχημα. Το ατύχημα είναι ένας δρόμος μέσα και πιο Πολύ κάτω είναι σύγχρονο, δηλαδή κατηγορίες- περνάνε συνέχεια αυτοκίνητα. Καλά, εκεί στο γαλάζι εσάς έχω δει τι γίνεται υψηλό πανικός λιγάκι. Έτσι και έτσι περνάνε και. Εντάξει. Οπότε παίρνει είχε εσύ το όμως μηχανάκι και πας στη δουλειά. Έρχεται αυτός και με παίρνει. Εγώ τότε είχα ένα κάπου 8 και λέω τώρα μη παίρνω τη μηχανή μου. Okay. Έλα, του λέω πάρε Αυτό ήταν οδηγό. Ναι, Έλα ρε φίλε τώρα. του λέω έλα πάρε με. Εσύ ήσουν συνοδηγό δηλαδή. Έλα πάρε με, του λέω με το παπί, μην τον βγάζω τώρα μηχανή. Πόσα χρόνια οδηγό μηχανή. Ποιος αυτό? Εσύ. Εγώ από νόμιμα ή παράνομα. Και παράνομα. Από 10 χρονών οδηγώ Από μηχανάκι. 10 χρονών, έτσι. Και του λέω έλα πάρε με, του λέω να φύγουμε Κοίτα να δεις με τώρα, το παπί. δηλαδή, άμα ήσουν με το δικό σου μηχανάκι μπορεί να ήταν ο Αν ήμουν με το δικό μου δεν θα είχα πάει από στενό συνήθως. Αλλά επειδή τώρα λέω πρέπει να βγάζω το χίλια στους δρόμους, άσε να φύγω λέω με τα παπί. Ναι. Έρχεται με παίρνει. Όπως κατεβαίναμε, εντάξει, κρανάγια κανονικά εκεί δύο. Και όπως κατεβαίναμε με το παπί, δηλαδή αυτή τη στιγμή τη θυμάμαι πολύ μπαμ. Κατεβαίναμε, δεν είχε stop, ήταν ένα στενό διπλής κατεύθυνσης, όχι αυτό που κατεβαίναμε εμείς, αυτό που πέρναγε. Ναι. Δεν είχε stop και όπως κατεβαίναμε, ξαφνικά Ίδρωσα ρε φίλε. Ξαφνικά νιώθω. Δεν κατάλαβα ρε παιδί μου τι έγινε. Ναι, δηλαδή εγώ κοίταξα δεξιά, ο άλλος κοίταξε αριστερά και μου κάνει. Δεν πρόλαβα να τον ακούσω τι είπε. Δηλαδή δεν ξέρω και πρόλαβε να πει για το παιδί. Και ξυπνάω σε εισαγωγικά το Αυτοκίνητο έψα πάνω σας. Ναι. Το οποίο παραβίασε stop, το οποίο τι έκανε εκείνη την ώρα. Ουσιαστικά stop γιατί. Ναι, Είχατε προτεραιότητα δηλαδή. Ναι. Αυτό ήταν ο παράνομος. Ναι, αλλά μόλις έγινε το ατύχημα μετά από ένα χρόνο που δεν και βάλαμε stop στο δρόμο που κατέβαινα εγώ. Ένα χρόνο μετά. Okay. Αλλά οκ, ρε παιδί μου. Γίνεται. Εν τω μεταξύ. Τέλος, έτσι έσβησες. Δεν θυμάσαι τίποτα. Κοίτα, δεν είχες αισθήσει, δεν είχες τίποτα. Ξυπνάω. Ανοίγω τα μάτια μου και βλέπω έναν τύπο που ήταν, μου λέει φίλε μου, λέει με διασώσεις από το ΕΚΑΒ, αλλά δεν είχε έρθει το ΕΚΑΒ ακόμα. Έβλεπα παιδάκια να παίζουν στο δρόμο, δηλαδή άνετα είχε σκοτώσει παιδάκι αυτός. Άμα δεν χτύπαγε εμάς, είχε σκοτώσει κάποιο παιδάκι γιατί παίζανε μπάλες στη γειτονιά. Οκ, κατάλαβα τι λες. Και Πιτσιρικάς αυτός που έγινε που προκάλεσε το ατύχημα με το αυτοκίνητο. Ήταν αυτό το παιδί τέλος πάντων, χαρακτηρισμός που το λέω πολύ ευγενικά. Ναι, δηλαδή εγώ είμαι 40 τώρα, τότε ήμουνα πριν το 16 πόσο ήμουνα, ήταν 20-21. Πιτσιρικάς δηλαδή. Ναι. Και έρχεται ένα πολυκάρι μου λέει φίλε είμαι διασώσεις από το ΕΚΑΒ και... δηλαδή εσύ θυμάσαι τη σκηνή που τίποτα, μια άσπρη εικόνα, δηλαδή χάνεσαι. Ναι, θυμάμαι. Μετά ανοίγεις τα μάτια σου, βλέπεις αυτόν από το αυτό ΕΚΑΒ. το παλικάρι που έμενε στη γειτονιά και κατέβηκε μόλις είδε το σκηνικό. Α, δεν ήταν το ΕΚΑΒ, ήταν άσχετος. Ναι, δεν είχε έρθει ακόμα. Ναι, εκείνη την ώρα είχαν καλέσει. Έλα ρε φίλε τώρα. Και έρχεται και σηκώνομαι και κοιτάω κάτω στα πόδια μου και βλέπω ότι λείπει το ένα παπούτσι μου, το δεξί. Όχι στο πόδι που έχω κάνει τον ακροτηριασμό στο αριστερό. Λείπει το δεξί παπούτσι. Και έρχεται μια κυρία, δηλαδή αυτή η σκηνή ήταν τραγελαφική. Έρχεται μια κυρία με ένα ποτιστήρι και ένα κόκκινο Nike παπούτσι και λέει συγγνώμη, λέει ποιανό είναι. Τι θα της λέω εγώ δικό μου. Μου φέρνει το παπούτσι, το βάζω, σηκώνομαι όρθιος. Όντως. Σηκώθηκα όρθιος και μου λέει το παλικάρι μου λέει δεν κάθεσαι καλύτερα. Λέω γιατί μου, ξέρεις εγώ έβλεπα επειδή φόραγα ένα άσπρο μπλουζάκι με μια στάμπα, αλλά έβλεπα τα αίματα εδώ πέρα και λέω εντάξει, λέω, δεν έχω πάθει και τίποτα. Μου λέει κάτσε μου λέει λίγο ρε ψηλέ. Ήταν εξής, ακόμα ήμουν πολύ ζεστός από το ατύχημα. Εκεί κάθομαι και όπως κάθομαι και κάνω ένα έτσι, βλέπω στο αριστερό μου πόδι να είναι έτσι. Αστράδαλος να έχει πάει έτσι. Λέω εκείνη την ώρα. Και πώς το πάταγε, δε
Ήταν εξής, η ώρα εκείνη που σηκώθηκα. Δεν είχες καταλάβει δηλαδή τίποτα. Ήταν ακόμα. Τίποτα. Μόλις είχε γίνει, ξέρεις, ήταν καυτό, ζεστό. Ένιωθα κάτι ψηλό πόνος, αλλά τώρα ο πόνος από εδώ πήγαινε, από εκεί πήγαινε, λέω εντάξει, από το χτύπημα. Και μόλις κάθομαι, βλέπω αυτό το πράγμα, έρχεται το ΕΚΑΒ, μας παίρνει. Καλά, ο φίλος μου, σκέψου, έφερε 2 τούμπες στον αέρα και έσκασε με το κεφάλι στον παμπρί και έσπασε και το κράνος. Δηλαδή, άμα δεν φορά και κράνος, γεια σας, Ναι. Είχε φύγει, είχε πεθάνει εκείνη την ώρα. Ωραία, φίλε. Ο τύπος που μας τράκαρε είχε ένα Hyundai Gedge, λέω, Gedge, κάτι τα μικρούλια, όχι τα Atos, Ναι, ξέρω. τα πιο καινούργια, ναι. Δεν είναι ότι σταμάτησε, δηλαδή δεν υπήρχαν ίχνη φρεναρίσματος κάτω. Έπεσε με όλη τη φόρα της. Είναι ναι, ότι έσκασε πάνω μας και του τρύπησε ψυγείο και άνοιξε και το κάρτερ και του φύγαν τα λάδια. Δηλαδή σκέψου πώς έσκασε πάνω μας. Το μηχανάκι δεν το έβλεπα, δηλαδή γιατί μου λέει και το παιδί που οδηγούσε μου λέει ρε, μου λέει, πού είμαστε? Λέω, Βασίλη, είσαι καλά? Φίλε. Μου λέει, τι κάνουμε, πάρ' την Πινελόπη. Η Πινελόπη είναι η γυναίκα του. Του λέω, τι μου λες, του λέω. Έχουμε τρακάρει. Είχε πάθει σοκ ο άνθρωπος. Ναι, εντάξει, αυτός... Από πού του ήρθε. Ναι, εμένα με χτύπησε εξής. Σε χτύπησε προφοράς με την μερία που ήταν το πόδι που έπαθε ζημιά, Το πόδι εκεί. Εκεί έφαγε όλη τη φάση. Ναι, εκεί και ήταν και το αμορτισέρ χρήση από το παπί και. Καλά, σου λέω, το παπί έφυγε σχεδόν πολλά μέτρα, δεν ξέρω, δεν φαινόταν καν. Και ο άλλος είχε σηκωθεί όρθιος και έλεγε, πού είμαστε, πού είμαστε. Του λέω, πήγαμε για αυτό, προσπαθούσα να το εξηγήσω. Έρχεται το ΕΚΑΒ, μας παίρνει, 2 ασθενοφόρα εννοείται, εντάξει, 2 άτομα ήμασταν. Και μας πάει στο ΚΑΤ. Στο ΚΑΤ εκεί πέρα, εντάξει, στο ΚΑΤ ήμουν επεισοδιακός. Ήτανε και λίγο γεια σας οι ειδικευόμενοι και τι πάνε και μου κάνουν, όπως ήταν το πόδι, πάνε και μου βάζουν νάρθηκα. Και έχω αρχίσει εγώ τώρα και μου ακούει όλο το ΚΑΤ. Πάτε καλά, έβριζα. Όταν σου λέω έβριζα. Δηλαδή δεν γινότανε. Ανεβαίνει ο γιατρός εφημερίας που ήταν, ένα Ρουμελιώτη τον λέγανε κιόλας, ήταν ο εφημερεύω γιατρός, ανεβαίνει, με κοιτάει, του λέω πες τους μπιπ, να μου βγάλουν αυτό το πράγμα και να βγω έξω να κάνω ένα τσιγάρο, δεν μπορώ, έχω σολτάρει. Ξέρεις, είχα τον πόνο μου, και το βλέπει και λέει, ρε βγάλετε, του λέει αυτό το νάρθηκα, λέει, θα του κάνετε ζημιά. Μου το βγάζουνε τον νάρθηκα, ψηλό ηρεμό από τον πόνο, γιατί όταν μου Εγώ δεν κατάλαβα τώρα, γιατί να σου βγάλει τον νάρθηκα. Πού ήταν το. Γιατί ήταν λάθος, ήταν το πόδι έτσι και ήταν άμεσο χειρουργείο, δηλαδή δεν ήταν να μπει Είχε σπάσει το πόδι σου. 11 συντριπτικά κατάγματα, αστρά, γαλοκνήμη, περώνη. Και παρόλα αυτά, δηλαδή δεν σου βγάλε μια ακτινογραφία, να δούνε τη ζημιά. Μου βγάλανε και σου κρίνανε ότι πρέπει να σου βάλουν γυψό. Ναι, οι ειδικευόμενοι κάτσε να βάλουμε. Και λέω τι κάνουνε. Δεν επικοινωνούν καθόλου. Μου το βγάζουνε μετά πολλά. Πάω, κάνω το τσιγάρο μου, ξέρεις, και ξαναμπαίνω μέσα. Μου λέει ο γιατρός, κοίτα κάτι, μου λέει θα γίνει χειρουργείο. Λέω δεν μπορώ να φύγω. Εγώ η φάση ήταν ότι. Εσύ δεν έχεις συνειδητοποιήσει ακόμα τη σοβαρότητα της κατάστασης. Τίποτα. Μου λέει θα γίνει χειρουργείο. Λέω οκ. Πότε λέω. Άμα είναι, λέω να φύγω με δικιά μου ευθύνη και ξανά έρχομαι να το κάνουμε. Τόσο χαλάρωσες. Ναι. Τι λες ρε φίλε. Σε φάση ναι, ζέστη. Μου λέει όχι, μου λέει τώρα, μου λέει είναι να χειρουργήσω, μου λέει κανονικά άλλα 2 σε εφημερία κιόλας είχε, αλλά μου λέει εσύ κατεβαίνεις κάτω τώρα, ετοιμάστε για χειρουργείο. Με κατεβάζουνε. Που έχω περίεργα να μάθω πώς φτάσαμε στο κόψιμο του ποδιού, έτσι, δηλαδή είναι. Με κατεβάζουνε μετά απ' όλα. Ακόμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Ναι. Με κατεβάζει μετά απ' όλα και μου βάζουν έχεις δει τον πύργο του Άιφελ. Ναι. Μπράβο, μου βάζουν μια εξωτερική οστεοσύνθεση τέτοια. Και μετά πάω στο δωμάτιο. Καρφιά και τέτοια.
Ναι, ένα πράγμα που το βλέπεις και λέγες, δηλαδή δεν το έχω και φωτογραφία. Τώρα τα είχα. Ο γιατρός το τράβαγε μετά και λέγε τι έφτιαξε. Και μετά γράφουμε. Δηλαδή σου ενώσανε τα σπασίματα, αυτό Ναι, με βίδες. μου έβαλε τις βίδες, μου έβαλε πρώτα απ' όλα να κρατήσει, μου ίσχυσε το πόδι, εντάξει ήμουνα με ολική νάρκωση εννοείται. Άμα μου λέει ότι ήταν και ξύπνιος ρε φίλε, εντάξει, θα σου για το βιβλίο Γκίνες άμα. Αλλά αντέξει τέτοιο πόνο τώρα. Γιατί όταν μου κάνανε την αφαίρεση των σιδέρων και μου βάλανε την εσωτερική οστεοσύνθεση, ήμουνα με ραχαία. Και όχι τους ξύπνησα, ξύπνιος ήμουνα γιατί με τη ραχαία ξέρεις δεν ένιωθα από τη μέση και κάτω. Άρχισα να σαλεύει το πόδι μου στο τελευταίο μισάωρο την ώρα που με ράβανε. Τέλος πάντων βάζουμε αυτό το εξωτερικό και μετά από 15 μέρες θα βάζαμε εσωτερικά σίδερα. Βάζουμε, μετά από 15 μέρες γίνεται αυτό, μπαίνω χειρουργείο, αφαίρεση εξωτερικής και εισαγωγή εσωτερικής οστεοσύνθεσης μαζί με, πώς το λέμε, κάτι μέταλλα για αστραγάλους, λάμες στα πλαϊνά που είναι το καλάμι και τα σχετικά όλα αυτά. Εκεί πέρα ήμουνα με, όχι ολική ναρκώση, ήμουνα με ραχαία. Και κάποια στιγμή πρέπει να είδε ο γιατρός στο πόδι μου που το έκανα έτσι το άλλο και λέει, τους χαρακτήρισε από μη, ξέρεις, ξυπνάει, πώς το λένε, καταλαβαίνει. Και έρχεται ένας αισιολόγος, μου βάζει κάτι αποτέλ, κάτι, ξέρω εγώ τι μου βάζε, όχι νάρκωση, γιατί εντάξει, ναι, μου βάζει κάτι τέτοια και δηλαδή το ράψιμο το καταλάβαινα. Μετά πολλά περνάει αυτό, εντάξει είχα τρελούς πόνους εκεί στο νοσοκομείο, εντάξει, βέβαια το προσωπικό ήταν άψογο, νοσηλεύτηκε. Πόσες μέρες έκατσε μετά από αυτό? Μετά το δεύτερο χειρουργείο που έβαλε, πρέπει να κάτσα καμιά 15 μέρες. 15 μέρες, 20. Και συνθήκες άθλης να αποθέσω. Και όχι, να σου πω την αλήθεια. Ήσουν ευχαριστημένος από αυτό? Να σου πω την αλήθεια. Αν και δημόσιο, στο ΚΑΤ έγινε γι' αυτό? Στο ΚΑΤ, στη Β' Ορθοπαιδική, αν και δημόσιο νοσοκομείο, ήμουνα σε δωμάτιο που αντί για 2, δηλαδή ήταν θεωρητικά δίκλινο, εγώ το είχα κάνει μονόκλινο, γιατί έπρεπε να έχω κάποιον τέτοιο. Μαζί σου να σε βοηθάει. Ναι, εκεί είχα τη μάνα μου και είχε γίνει μονόκλινο δωμάτιο. Με τη μάνα μου και τον πατέρα μου βασικά. Και είχε γίνει μονόκλινο δωμάτιο, δηλαδή στο άλλο κρεβάτι κοιμότανε. Κανείς δεν κοιμότανε, αλλά καθόταν η μάνα μου ή ο πατέρας μου, δεν υπήρχε κάτι. Και κατά έναν, όχι παράξενο τρόπο, μπορεί να ήταν και λόγω της συμπεριφοράς μου και λόγω του ότι ήμουν αρκετά ήσυχος, δεν ενοχλούσα, δηλαδή καταλάβαινα κιόλας ότι είχαν τα κορίτσια, ξέρω εγώ, για έναν όροφο 60 ατόμων, ξέρω εγώ, ήταν 2 νοσηλεύτριες. Τώρα... Τι να πεις τώρα, ναι. Τώρα τι ναι, να, δηλαδή και τις είχα σε φάση ότι πονάω, π.χ. φέρτε μου κάτι, μην αγχώνεστε όμως, ήμουν ακριβώς έτσι, μην αγχώνεστε, όποτε μπορέσετε. Και ήμουνα πάρα πολύ ευχαριστημένος, δηλαδή ακόμα μιλάω με το νοσηλευτικό προσωπικό. Είμαστε και κινητά και για καφέ και έχω πολύ καλές σχέσεις. Μετά εντάξει βγαίνω έξω, έπρεπε να είμαι σπίτι και μου είχαν βάλει, επειδή είχα τα σιδέρατα μέσα, μου είχαν βάλει κάτι τζέλ επιθέματα, αργύλου, κάτι τέτοια, να τα βάζω στην αρχή και μετά να περπατάω με πατερίτσες, αλλά όχι να κάνω και περίεργα πράγματα. Και είχα τα σίδερα μέσα και... Ναι. Δεν μπορώ να προσπαθώ να καταλάβω πού πάει όλο το έργο, ρε φίλε, πραγματικά. Και είχα τα σίδερα μέσα και θεωρητικά πήγαινα να ξαναφτιάξω τη ζωή, γιατί άμα σκεφτείς ότι έχασα όλο το καλοκαίρι εκείνο, καλά εντάξει από δουλειά δεν... Έχασα πελάτες, το ένα το άλλο, γιατί δεν μπορούσα να είμαι εγώ κάπου. Ναι. Και με άτομα που συνεργαζόμουν, όταν ο πελάτης έλεγε θέλω να είναι ο Λουκάς,
Δεν γινόταν ο Λουκάς. Γιατί ο Λουκάς είχε αυτό το πρόβλημα. Και χαλάσανε πελάτες, μου κλέψανε πελάτες. Okay. Γενικά είχες μια παύση στη ζωή σου, στην επαγγελματική, ρε παιδί. Είχα μια παύση μεγάλη. Μετά σε έναν τσακωμό, ας πούμε, μετά τώρα από εκεί, το 17, μέσα στο 17. Όχι σε κάτι ιδιαίτερο, σαν να τσακώνομαι εγώ με σένα και την ώρα να μου δώσει μια αθώα κλωτσιά. Αθώα, όχι τώρα σου λέω ξύλο και τέτοια, μια αθώα κλωτσιά, ναι, οκ. Έλα ρε, ξεκόλα, τάκ, πάρτι. Και με χτυπάει, δεν ήξερε ούτε ο άνθρωπος που το έκανε, δεν μπορώ να καταλογίσω ευθύνες αυτόν. Με χτυπάει ακριβώς στη βίδα. Την εσωτερική που δεν φαινόταν, με χτυπάει εκεί στη βίδα. Τι λες ρε φίλε τώρα. Και βλέπω εγώ ότι κάνει ένα, ξέρεις ότι ψιλοματώνει, δεν ήξερα ότι είναι η βίδα. Ψιλοματώνει, πάω σπίτι, βάζω πούλβο, έβαζα κάτι μπεταντίν, κάτι έτσι, κάτι αλλιώς. Αλλά αυτό δεν έκλεινε, άνοιγε. Και άνοιγε ρε, πάμε στο ΚΑΤ να το δούμε, να μου λέει ο πατέρας μου, εγώ έμενα μόνος μου, του λέω δεν πάω πουθενά. Μια μέρα μου λέει πάμε, μου λέει στο ΚΑΤ, πάμε στο ΚΑΤ, δεν πάω πουθενά και αυτό να αρχίσει να ανοίγει, αλλά δεν έβλεπα εγώ τη βίδα μέσα, ακόμα. Έβαζα πούλβο, ξέρεις, και λέω εντάξει, θα γίνει καλά, παιδί μου, θα κλείσει. Ναι. Περπάταγα κανονικά, και επειδή μου αρέσει κιόλας το περπάτημα, έκανα και μεγάλες διαδρομές. Παρόλο που έχεις το πρόβλημα αυτό. Ναι, εντάξει, δεν το θεώρησα κάτι. Πάλι δεν το συνειδητοποιείς, δηλαδή, τη σοβαρότητα της κατάστασης. Γιατί, εντάξει, ήταν σαν να βγάλεις εσύ τώρα ένα σπυράκι εδώ πέρα και να το ξύσεις και να σου γίνει κάπως. Αυτό ήταν, οπτικά δηλαδή έτσι το βλέπεις. Ναι, έτσι φαινόταν. Θα πήγαινες εσύ στο νοσοκομείο τώρα γι' αυτό, όχι. Ναι. Θα βρεις κάτι, ξέρω. Okay. Και μια μέρα εκεί πέρα με παγιδεύει, σε εισαγωγικά, ο πατέρας μου με παίρνει τηλέφωνο. Πόσες μέρες δηλαδή είχαν περάσει μέχρι τότε? Κάτι μήνες. Α, έκανε περάσει μεγάλο διάστημα. Ναι, αυτό έγινε καλοκαίρι του 17. Ναι. Αυτό με το χτύπημα. Και μετά εκεί κοντά στο Δεκέμβρη, επειδή μου έκανε και κάποιες αλλαγές η μάνα μου, ξέρεις, μου έβαζε τέτοιο, μου λέει έχει ψηλοανοίξει το Νατάλο, λέω έλα μωρέ που έχει ανοίξει, ξέρεις, το είχα πάρει πολύ χαλαρά, μπορώ και περπατάω. Δηλαδή είχαν περάσει τόσοι μήνες τώρα και παρόλο που δεν έκλεινε η πληγή, δεν είχε δώσει βάση καθόλου. Όχι καθόλου, δεν ήταν σε φάση, λέω εντάξει, εδώ μπορώ και πάω από γαλάτσι, λέω τέρμα πατησίων. Τι είναι, δεν είναι κάτι. Ναι. Και συνεργέται η μάνα μου με τον πατέρα μου τώρα και με παίρνει από τώρα μια μέρα, μου λέει να σου πω κάτι, τι λέω τι. Εδώ μεταξύ, 2-3 φορές που πήγε να μου την κάνει, έβλεπα εγώ στα μάξι του τη βαλίτσα πίσω, ότι έχει ετοιμασμένη βαλίτσα με πράγματα και λέω για νοσοκομείο δεν πάω. Και με παίρνει μια μέρα και μου λέει να σου πω κάτι, έχεις, μου λέει, ένα δικαστήριο για δίπλωμα από πιο παλιά, πάμε, μου λέει, που έχω ένα γιατρό γνωστό εκεί στο κάτω να σου βγάλει μια βεβαίωση. Σε τέτοια φάση. Μπαμπά, πολύ καλός. Ναι, ο πατέρας μου και η μάνα μου με σώσανε εκείνη τη φάση. Πραγματικά όμως. Γιατί είσαι ενήλικος. Δεν μπορούσε να σε πάρει με το ζόρι και να σε πάει. Ναι, δεν γινόταν. Σου λέω και όλες τις φορές προσπάθησαν να... Τους ξέφευγες εσύ. Έβλεπα τη βαλίτσα και δεν έπαιρνα καν στα μάξι. Του λέγα ας είμαι ήσυχο. Και εκείνο, και λέω εντάξει, και δεν πάμε. Κοιτάω βέβαια, πονηρεμένα, κοιτάω τίποτα. Χαλάρα, δεν υπήρχε τίποτα. Δηλαδή σκέψου είχα φτάσει σε φάση, του λέω για να δω λίγο και κάτι πίσω στο βολβαγάζ, του λέω... Ήμουν σε φάση τέτοια, δεν παίρνω. Και πάω στο ΚΑΤ. Κοίτα εδώ άρνηση. Ναι, δεν υπήρχε. Και πάω στο ΚΑΤ. Όπως ήμουνα με ένα σκουτεράκι, με ένα Beverly. Λέω να ανέβω λίγο με το τι και να αντιθούμε εκεί. Μου λέει όχι, μου λέει καλύτερα να πάμε μαζί.
Άστο κάπου, το έδωσε σε ένα φίλο μου τέλος πάντων. Λέω, οκ, πάμε. Έρχεται να με παίρνει, πάμε. Και την ώρα που μπαίνουμε στο κάτω, έχω κάτσει, μου λέει, δηλαδή ο πατέρας μου εκείνη την ώρα είναι παράσταση. Κάτσε μου λέει, μωρέ, και σε ένα καροτσάκι κιόλας τώρα, για να πούμε στον γιατρό, ότι, για να μας το φτιάξει το χαρτί, ότι δεν μπορείς να παραστείς στο δικαστήριο. Εδώ μεταξύ, εντάξει, επειδή μου το έφερε τόσο έτσι, δεν του ζήτησα να του πω, για να δω πότε το χαρτί του δικαστηρίου, ρε παιδί μου, για το δεύτερο. Δεν σου πει καν, ναι, το κάνει τόσο ωραίο. Ναι, το έκανε πολύ πραγματικό. Δηλαδή, στημένο σενάριο. Λέω, οκ, τι λέω, πάμε. Κάθομαι και στο καροτσάκι, και την ώρα που με πάει εκεί πέρα, λέει, ο κύριος Παπαϊάνος μας περάσει τώρα. Το ακούω, εκείνη την ώρα με παραξενεύει κάτι, αλλά λέω εντάξει, μην γίνω και καμιά ρόμπα και με πάνε στα εξωτερικά ιατρεία, μου λένε εξάπλωσε εκεί. Λέω, εδώ λέω κάτι γίνεται. Με τα πολλά, να μην στα πολυλογώ, δηλαδή κάτι είδανε, κάτι τόνα, κάτι τ' άλλο, κάτι έτσι, ήρθαν οι γιατροί. Ξαναβρίσκομαι β' ορθοπαιδική εκεί που ήμουνα, ακριβώς στο δωμάτιο με πήγανε. Λέω ρε παιδί. Σου είχαν πει τίποτα? Όχι, όταν ανέβηκα εγώ β' ορθοπαιδική, λέω θα χαιρετήσω και τα κορίτσια. Και ο νοσοκόμος που ανεβαίναμε μας πάνω μου λέει ποια κορίτσια χαιρετήσει, η εισαγωγή σου, έχει γίνει η εισαγωγή σου. Λέω τι, έχει γίνει η εισαγωγή σου. Λέω ρε φίλε τώρα, τι έχω πάθει, τι κάνω εδώ, πώς θα φύγω, έπαιρνα τηλέφωνα, να βγαίνω με το κινητό πιο έλα, θα έρθει να με πάρεις τηλέφωνο κάτι μου κάνανε εισαγωγή μου, με ρωτάγανε φίλοι μου γιατί, ξέρω εγώ λέω γιατί. Την επόμενη μέρα έρχονται οι γιατροί, το καθαρίζουν όλο αυτό εδώ το θέμα που ήταν, το πόδι, και βλέπω ότι είχε ένα άνοιγμα τόσο και φαινόταν κόκαλο και οι βίδες και το μέταλλο. Και μου λέει έχει κάνει σε ένα σημείο τόσο οστεομελίτιδα και πρέπει να προχωρήσουμε, βασικά να δούμε τι λύσεις μπορούμε να έχουμε. Ήταν το αρχικό τους. Το ψάχνανε και οι γιατροί στο ΚΑΤ, μας δώσανε τις επιλογές και στην οικογένειά μου, στο να ψαχτούν, δηλαδή μέχρι και διαβαλκανικό ψαχτήκαμε, σε ιδιωτικά στο Μετροπόλιταν. Δηλαδή έφυγες από την εισαγωγή σου μετά τον καθαρισμό? Όχι, έκατσα στην εισαγωγή, αλλά τώρα δεν ξέρω αν ήταν νόμιμο ή παράνομο. Βέβαια, άδεια γιατρού υπήρχε ότι να ψαχτεί. Τι γίνεται. Πήγες στα νοσοκομεία που λες τώρα? Στο διαβαλκανικό δεν πήγα και στο Ιωαννίνων. Στέλνανε ιατρικά τα χαρτιά. Τα χαρτιά δηλαδή πηγαίνανε πέρα. Εσύ ήσουν στο νοσοκομείο σε όλη αυτή την φάση? Είχα πάει σε κάποια ιατρία να τα δουν κάτι γιατροί, το να τα λέω εκτός κάτι και είχα βγει κιόλας για να βγάλω γιατί είχα stretching εδώ και φοράγα μεταλλικό και έπρεπε να βγει για το χειρουργείο. Βγήκα και γι' αυτό τέλος πάντων. Οι δικοί μου πήγαιναν, φέρνανε, αλλά σε φάση ότι τέτοιο και σκάει, το θυμάμαι σαν τώρα, σκάει. Δηλαδή είχε έρθει ένας γιατρός από το ΚΑΤ, ήταν κορυφαίος μικροχειρουργική, για να κάναμε ελεύθερο κρυμνό. Δηλαδή σε φάση ότι εκεί που, γιατί εντάξει εκεί σου λέω που γιατί έβλεπα κόκαλο. Να βγάλουμε δέρμα ξέρω κάπου από κάποιο άλλο σημείο, κρέας ή από μπούτι κάπου και να πάει εκεί. Και αυτό δεν υπήρχε, αλλά το θέμα ήταν το κόκαλο. Ότι η οστεομελίτιδα είχε σαπίσει το κόκαλο, επειδή τόσο καιρό που τα έφερα εγώ, είχε σαπίσει τόσο το κόκαλο. Έπαιρνα τριπλό σχήμα αντιβίωσης πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Δηλαδή σκέψου μία που το έπαιρνα και μία που έφευγα τουαλέτα. Ήτανε τέρμα δυνατό, έβγαζα τα άντερά μου, δεν αντεχόταν. Ήταν πάρα πολύ δυνατό και δεν είχα καταλάβει εγώ την ουσία ότι, πώς το λένε, ότι πρέπει να γίνει κάτι άμεσα γιατί θα χάσεις και το γόνατο.
Λέω εγώ τώρα άμα είναι να χάσω πόδι, τι να χάσω αυτό, τι να χάσω και το γόνατο, τι να λέει. Ήμουν σε φάση τέτοια. Και σκάει ένας πλαστικός, διευθυντής της πλαστικής τότε ένας, και γυρνάει και μου λέει χύμα όμως, σου λέω πολύ ομά, αλλά η αλήθεια. Το βλέπει, γιατί επειδή η μητέρα μου δουλεύει και αυτή σε ένα νοσοκομείο στο Ιπποκράτιο, υπήρχαν, ξέρεις, και συνομιλίες, της έλεγα μάνα πάρε, αφού ξέρεις, ήταν και η θεία της διευθύντρια νοσηλευτικής υπηρεσίας, κανόνισε μήπως, ξέρεις, γίνει κάτι ρε παιδί μου, να έρθουν, ερχόντουσαν να με δούνε τώρα διευθυντάδες, καθηγητάδες, ό,τι τέτοιο. Και σκάει ένας εκεί πέρα καθηγητής της πλαστικής και γυρνάει και λέει ακροτηριασμό. Το κοιτάει, σκάει, κοιτάει τις εξετάσεις, κοιτάει το πόδι. Αυτό είναι για ακροτηριασμό, κόψιμο. Μόλις το λέει, εντάξει, του είπα μια ευχή. Κατάλαβες τι εννοώ. Γιατί εντάξει, ήταν πολύ ομό και επί τόπου ήμουνα, όπως ήταν το κρεβάτι μου, ήταν το μπαλκόνι. Επί τόπου λέω φεύγω. Ήταν η πρώτη μου σκέψη, φεύγω από την πρώτη. Πάμε με το κεφάλι. Αποκλείεται να ζήσω, λέω. Με το κεφάλι αποκλείεται. Ή δεύτερος ήταν. Ήταν πολύ κοντινός. Λέω φεύγω με το κεφάλι. Έρχονται μετά όλες οι νοσηλεύτριες μέσα, γιατί είχα κάνει σχέση και από πριν, οι ίδιες ήτανε. Και το ένα και το άλλο και δεν είναι έτσι και είναι άλλο, και δεν είναι έτσι και δεν είναι αλλιώς. Ωραία φίλε. Ωραία παιδιά, πώς θα γίνει, τι θα κάνω, δηλαδή θα κόψω το πόδι και, άρα λέω χρειάζεται να παραπεθάνω, να βγω έξω, γιατί το να έφευγα με υπογραφή και δικιά μου ευθύνη, γιατί το βιβλίο ήταν να έρθει, δηλαδή το είχα πει ότι φέρτε μου να υπογράψω να φύγω, όχι να φύγω με δικιά μου ευθύνη. Θα πεθάνω, ναι λέω, γιατί και να ζήσω λέω με αυτό τι είναι. Ήσουνα δηλαδή, είχες απογοητευτεί πλήρως, δηλαδή δεν μπορεί να το δεχτείς. Δεν ήτανε, γιατί μου λέγανε λες. θα βάλεις άλλο, θα βάλεις πρόσθετο, θα μπορείς να παίζεις και μπάλα π.χ. γιατί. Εδώ μεταξύ, ακούγοντας το πρόσθετο, εμένα έχεις δει στα φαρμακεία που έχουν στις βιτρίνες κάτι κούκλες που φοράνε κάτι ψεύτικα. Λέω ναι, θα βάλω το τέτοιο πράγμα, λέω ρε πάτε καλά. Άμα είναι, λέω, καλύτερα να πεθάνω, όντως. Και έρχεται μία φίλη ψυχολόγος, που ο αδερφός της είχε ακριβώς πάθει το ίδιο πράγμα στο άλλο του πόδι, άλλο στο ίδιο σημείο, από τρακάρισμα. Αλλά είχε κάνει τον ακροτηριασμό, φοράει πόδι κανονικά και έρχεται αυτή και ήταν η μέρα που περίμενα ότι θα μου φέρουν να υπογράψω και γεια σας. Φεύγω. Τώρα πότε θα πεθάνω δεν με ενδιαφέρει. Ήτανε τελείως. Η κατάθλιψη είναι λίγη για αυτό που ένιωθα. Μου κάνει... Έρχεται μέσα και με αρχίζει στην αντίστροφη ψυχολογία. Και εσύ ο Λουκάς φοράς παντελόνια, άντε ρε μου λέει, φουστίτσες φοράς και κάτι έτσι και κάτι αλλιώς, το αντίστροφο. Της λέω ρε ευτυχία, της λέω άστα. Αυτή ποιος την ειδοποίησε τώρα, ποιος της είπε? Ήταν δικιά μου φίλη και μιλάγαμε και... Μάλιστα, okay. Οπότε της είχες πει το πρόβλημα. Ήξερα ακριβώς τι συμβαίνει. Οκ. Και πήρε την απόφαση και ήρθε και ο θελός μόνη της, Ναι, είχε ξανάρθει. Μπράβο, ρε και κοπέλα τη μου, μέρα μπράβο. ήρθε, ναι. Δεν τον είχαμε εδώ τώρα. Θα μας τα λέει. Όχι, για κανένα άλλο. Και μου έχει ξεκινήσει την αντίστροφη ψυχολογία τώρα και μου τα χώνει. Και εντάξει, επειδή κάτι σκάει, της λέω να σου πω κάτι, λέω μην με πας το έτσι. Δεν περνάει, της λέω αυτό. Γιατί μου λέει, ρε, έχει πάθει κανένας τίποτα. Ήτανε αρχές Ιανουαρίου του 18. Δηλαδή είχα κάνει αλλαγή μέσα στο ΚΑΤ, με σαμπάνιες εγώ, βασιλόπιτες, στον άλλο, κομπλέ, με το προσωπικό σου λέω πάρα πολύ καλές σχέσεις. Και ήταν αρχές Ιανουαρίου και μου λέει να σου κανονίσω και εκείνη ώρα σκάσανε, δεν ξέρω αυτό τώρα ποιος το είχε κανονίσει, σκάσανε οι γιατροί και μου λένε αποφασίζεις γιατί είσαι καιρό μέσα, έχεις πάρει όλα τα περιθώρια,
στο τι θα γίνει, ή προχωράμε στον ακροτηριασμό ή κάνεις αυτό που ζητάς τόσες μέρες, υπογράφεις και φεύγεις. Και μου είχε μπριζώσει λίγο η άλλη, υπογράφω μια ακροτηριασμό, λέω να κοπεί, να πάει να απαυτωθεί. Εντάξει, εγώ το υπέγραψα, βέβαια είχα μισή καρδιά. Όταν το μάθανε, γιατί ξέρεις οι γονείς ήταν απ' έξω, εκείνη την ώρα δηλαδή με τους γιατρούς, εγώ και οι γιατροί και η Ευτυχία που ήταν και ψυχολόγος και μιλάγαμε, και όταν το μάθανε χαρήκαν οι δικοί μου και τα σχετικά, ότι θα γίνει αυτό τέλος πάντων και ότι δεν θα υπογράψω να πάω ψοφήσω, σαγατή, ούτε σαγατή δεν θα ψοφήσω, χειρότερα. Εντάξει. Μου λέει η Ευτυχία, μου λέει, λόγω του αδερφού μου, θα σου στείλω από την εταιρεία να δεις την κοπέλα που είναι υπεύθυνη για αυτά. Έρχεται μια κοπέλα και μου λέει, θέλεις, μου λέει, και μου εξηγεί ότι θα είσαι normal, δεν θα έχεις κάποιο πρόβλημα. Βέβαια, εκείνη την ώρα μου τα εξηγούσε τόσο καλά, σκεφτόμουν το οικονομικό. Λέω, μου λέει, σε αυτό είσαι εσύ. Αυτό μου λέει, θα το κανονίσουμε με τους γονείς σου. Εντάξει, τι να μου πει εμένα τώρα, ακόμα δεν το είχα κόψει. Ναι, αυτό το κανονίσουμε με τους γονείς σου. Αλλά εντάξει, okay. Άρα λέω κάτι θα γράφετε, θα, ό,τι. Τίποτα απολύτως, όλο δικό μου αυτό. Τότε με το ατύχημα είχα ένα δικηγόρο που από την ασφαλιστική κανονίσαμε και πήρα κάποια χρήματα. Βέβαια όλα αυτά τα χρήματα φύγανε για το πόδι, γιατί δεν υπήρχε κάτι. Και μου λέει βέβαια αυτή η κοπέλα, μου λέει, θα σου στείλω να δεις κάποια παιδιά. Μου έρχονται τις επόμενες μέρες 2-3 άτομα, τους έβλεπα να μπαίνουν στο δωμάτιο, τους κοίταγα. Λέω, τώρα αυτοί έχουν κομμένο πόδι ή φοράνε πρόσθετο. Μπάλε. Μα δεν φαινόταν καθόλου, όχι, ο ένας ήταν και κομμωτής κιόλας, που ξέρεις η ορθοστασία είναι το τέτοιο. Και λέω, μπράβο, λέω. Άμα είναι, λέω έτσι, εντάξει, οκ, ρε παιδί μου, ας το κάνω. Βέβαια, ακόμα σου λέω, δεν είχα στο μυαλό μου τι σημαίνει έχεις, δεν έχεις γόνατο. Όλοι είχαν γόνατο, όλοι είχαν ακροτηριασμό ποδοκνημικής. Δηλαδή, όλοι είχαν γόνατο αυτοί που είδα. Άρα εσύ είχες φτάσει σε σημείο να μην σώνεται ούτε το γόνατο. Όχι, σώθηκε το γόνατο. Σώθηκε. Ναι. Α, okay, ωραία. Αλλά ήταν σε φάση ότι λέω, εντάξει, Klein, δεν τρέχει κάτι. Τι έχω, τι δεν έχω. Όταν πήγα μετά στην εταιρεία, γιατί κάνω τον ακροτηριασμό, κάτσε για να σε πάω με τη σειρά. Έχω χάσει, να ξέρεις, έτσι. Έχω χάσει φίλο, ο οποίος ήταν πάρα πολλά χρόνια σε αναπηρικό αμαξίδιο. Το είχε πάθει από ατύχημα σε οικοδομή, είχε πέσει δηλαδή. Δεν πήγαινε, ενώ είχε ανοίξει πληγή, έπρεπε να πάει να κάνει αφαίρεση και τα δύο πόδια, δεν το έκανε ποτέ, γιατί δεν μπορούσε να το δεχτεί σαν άνθρωπος. Ξέρεις τι γίνεται. Και έφυγε φίλο από αυτό. Δεν φταίει μόνο ότι δεν μπορούσε. Ήτανε 42-45. Δηλαδή, δεν το δέχτηκε, φίλε μου. Δεν ήταν μόνο ότι δεν μπορούσε να το δεχτεί αυτός. Ήταν ότι δεν υπάρχει και κάποιος που θα σου πει ότι κοίτα κάτι, έχεις αυτές και αυτές και αυτές τις επιλογές. Δηλαδή, αν εμένα δεν τύχαινε η Ευτυχία. Ναι, θα έχεις φύγει. Να έχει τον αδερφό της που ήταν έτσι, που είχε ακριβώς το ίδιο θέμα. Ναι. Και είχες και τους γονείς σου. Ναι, αλλά όπως και η μάνα μου, δηλαδή ο πατέρας μου σε φάση μπορεί να είναι πιο σκληρός απέναντί μου. Είναι διαφορετικές. Η μάνα μου το παιδί, γιατί είμαι 40 χρονών τώρα, το παιδί. Ναι. Λοιπόν, για συνέχισε τώρα εκεί. Που γίνεται αυτό, μετά πάω στην. Εντάξει, μετά ήθελα και εγώ να ξέρω, ρε παιδί μου, ότι. Γιατί έλεγα ότι πάω σε μια εταιρεία ιδιωτική για να μου φτιάξουν ένα πόδι, να μου παίρνανε μέτρα, μου λέγανε για πόδια θάλασσας, γιατί έχω άλλο πόδι για τη θάλασσα. Όλα αυτά. Λέω στη μάνα μου, αυτά πώς έχουμε, τι επιδοτούμενο είναι κάτι, το άλλο. Τίποτα. Όταν λέμε τίποτα. Δηλαδή από το κράτος. 0 ευρώ. Όχι. Δώσανε. Ο Δήμος Αθηναίων, επειδή ο πατέρας μου είναι υπάλληλος του Δήμου Αθηναίων στα τέλη εκείνη της περιουσίας,
έδωσε και καλά ένα βοήθημα 2.000 ευρώ. Αυτό. Όχι το κράτος και καλά για το Η δουλειά του, η εργασία του δηλαδή. Ναι, η εργασία του. Okay. Ο σύλλογος του Δήμου Αθηναίων έδωσε αυτά. Τα οποία να υποθέσω, για να πάρεις αυτό που... για να φύγουν στο νοσοκομείο σε κεράσματα, που στο προσωπικό, γιατί εντάξει σου λέω, όταν σου λέω δηλαδή, άμα ήμουν σε ιδιωτικό, δεν θα ήταν τόσο τέλεια οι άνθρωποι. Στο ΚΑΤ εκεί στη Β' Ορθοπαιδική ήταν καλύτερο από ιδιωτικό. Δηλαδή... Μπράβο, αυτό είναι πολύ καλό που λες τώρα. Ναι, ήτανε... Γιατί ξέρεις, γενικά ακούγονται πάρα πολλά πράγματα για τα δημόσια. Κοίτα, και εγώ έχω ακούσει και η μάνα μου σε δημόσια δουλεύει στο Ιπποκράτιο. Ναι, είναι καλό να ακούς από έναν άνθρωπο ότι... Όχι, μπορώ να πω ότι και το προσωπικό, δηλαδή και οι γιατροί, που είχαν αναλάβει εμένα τουλάχιστον και δεν είναι ότι τους τάχωσα. Τώρα το ότι κέρνα καφέδες στα κορίτσια, επειδή ήθελα εγώ, δηλαδή ένιωθα εγώ γιατί τις έβλεπα. Κοίταξε να σου πω κάτι, η διαφορά από τα ιδιωτικά στα δημόσια, επειδή και εγώ είμαι στον χώρο των ασφαλίσεων. Το ιδιωτικό είναι ένα ξενοδοχείο. Ναι, αυτό είναι. Δηλαδή είναι θέμα ανθρώπινο. Μπράβο, εμένα ήταν ξενοδοχείο το δημόσιο. Δηλαδή λάθη μπορούν να γίνουν και στα δημόσια και στα ιδιωτικά. Αλλά ναι, άμα γίνει κάποιο λάθος χοντρό στο ιδιωτικό και είναι για θάνατο, το στέλνει στο δημόσιο. Ναι. Ενώ στο δημόσιο είσαι. Αλλά σου λέω και οι γιατροί. Και ο Παπαδάκης και ο Μισελίδης που με χειρουργήσανε και όλο το προσωπικό της Β' Ορθοπαιδικής, σου λέω ακόμα έχω επαφές μαζί τους, ήτανε... Λοιπόν, περίμενε γιατί μου το πέρασες πολύ έτσι το κόψιμο. Θέλω λίγο να με πας ξανά στο κομμάτι που παίρνεις την απόφαση να γίνει ο ακροτηριασμός. Τι γίνεται εκεί, θέλω, δηλαδή ξυπνάς και ξαφνικά... Δεν σχομοφορείς μισό πόδι. Ναι, δηλαδή... Όταν παίρνω την απόφαση. Γιατί ξέρεις, μέχρι να την πάρεις, δούλευε το πόδι σου. Το κούναγες εννοώ. Ναι, σου λέω έβγαινε και βόλτες στο νοσοκομείο. Ναι. Και ας ήταν ανοιχτό. Εντάξει, ήταν με επιδέσμους γιατί εντάξει δεν γινόταν να βλέπω και κόκαλο. Ωραία. Αλλά μόλις ήμουν κομπλέ από τις αντιβιώσεις, γιατί σου λέω 3 φορές. Περπάταγες κανονικά, δεν μπορούσα να καταλάβεις. Εντάξει, δεν έτρεχα, αλλά περπάταγα κανονικά. Ερχόταν ένας φίλος μου, κάναμε κάνα τσιγάρο έξω κάτω στην αυλή. Έρχεται η Μαρία πριν κάνω τον ακροτηριασμό, μου δείχνει τι θα τέτοιο και έρχονται και τα άτομα, τα παιδιά. Τα παιδιά ήρθαν εκείνη την ημέρα. Όχι την ίδια μέρα, γιατί τον έκανα 10 μέρες μετά τον ακροτηριασμό από τότε που υπέγραψα. 23 Πρώτου το 18 έγινε το χειρουργείο. Γιατί πέρασαν 10 μέρες τόσο πολύ? Γιατί έπρεπε να, πώς το λένε, έπρεπε να γίνει και αυτή η προετοιμασία, γιατί για σένα, θέλανε και οι γιατροί, δηλαδή θέλανε και οι γιατροί να είμαι καλά ψυχολογικά όταν θα πάω να το κάνω εγώ αυτό το πράγμα. Έλα ρε εσύ τώρα. Και θέλανε... Δηλαδή ήταν οι 10 μέρες για να ετοιμαστείς εσύ. Ναι. Σόπα. Δηλαδή θα γινόταν, μου λένε θα το βάλουμε έκτακτα, Τετάρτη το υπέγραψα, μου λέει θα το κάνουμε έκτακτα Κυριακή. Που δεν γίνονται χειρουργία, αλλά θα κάνουμε μόνο το δικό σου. Και λέω, παιδιά, επειδή περιμένω την κοπέλα της εταιρείας στον Ατάλο, έτσι αλλιώς δηλαδή ήμουν σε φάση να την πάρω πίσω την αποφάση μου. Δεν ήξερα και κοίτα να δεις τώρα, μου έστειλε και αυτή τα άτομα να δω. Είδα ότι όντως υπάρχει, μπορείς να έχεις μια κανονική ζωή. Και... Σε βοήθησε αυτό το διάστημα των 10 ημερών? Ναι, γιατί... καλά, αυτή η κοπέλα δηλαδή. Από την εταιρεία. Είχε νόημα δηλαδή. Ναι. Αυτή η κοπέλα από την εταιρεία έρχονταν κάθε μέρα. Και μου μίλαγε τηλέφωνα, κακό, ιστορίες έτσι. Τώρα λες από την εταιρεία που έχεις το πρόσθετο. Ναι, που έφτιαξε. Έλα ρε φίλε. Κοίτα να δεις τώρα οργάνωση τώρα. Μόνο δηλαδή ιδιώτες. Δεν υπάρχει δημόσιος λειτουργός σε κάτι. Σε αυτό το κομμάτι τουλάχιστον. Ναι, εκτός από τους γιατρούς που κι αυτοί ερχόντουσαν στο δωμάτιό μου, κάναμε τσιγάρο, πίναμε καφέ, τα λέγαμε, δηλαδή μου μιλάγανε σαν παιδί τους. Οι νοσηλεύτριες πάλι, τι να πω, respect, άψογα, φίλε... όντως είναι... Μπαίνω στο χειρουργείο, το θυμάμαι ακόμα και θυμάμαι φίλε που έχω μπει, δεν με έχουν ναρκώσει ακόμα.
Και ακούω, ετοίμασε πριόνια, το ένα το άλλο και γυρνάω και του λέω το γιατρό, να σου πω, του λέω, το πόδι θα κόψουμε ή θα κατεβάσει κανένα μοτέρ, του λέω. Γιατί έλεγε διάφορα, ξέρεις, εργαλεία, τα οποία αυτά τα εργαλεία τα ακούω είτε για μοτέρ, είτε για οικοδομή και τέτοια. Και έρχεται και λέει στην αναισθησιολόγο, πηγαίνει να εργοσέτω, μου λέει, να το λιώνουμε. Μην ακούω κι εγώ, ετοίμασε πριόνια, έτσι αλλιώς. Άκουγα όλα αυτά, εντάξει, ολική νάρκωση, εντάξει, δεν υπήρχε. Ξύπναω, δεν καταλάβαινα κάποια διαφορά. Όταν ξύπνησα, δηλαδή, εντάξει, θα μου πεις την ώρα που ξυπνάς είσαι μαστυρωμένος. Ήμουνα κάπως και κάνανα έτσι όπως ήμουνα μέσα στην αίθουσα, ανάνυψης πώς λέγεται. Ναι, μπράβο, ωραίος. Και κοιτάω και μου λέει η νοσοκόμα που με πρόσεχε, λέει, εντάξει, μου λέει, είσαι καλά. Λέω ναι, μια χαρά. Ξανακάνω έτσι, κάθομαι, μου λέει, μη σηκώνεσαι, μην κάνεις κανένα μετό. Γιατί ποτέ δεν έπρεπε να έχω φάει τίποτα το βράδυ, ούτε να έχω πιει. Αλλά επειδή εγώ δεν άντεχα χωρίς να πίνω κάτι το βράδυ, είχα φύγει κάτι τσάγια, κάτι έτσι, κάτι αλλιώς. Μου τα είχαν πάει σε άλλο τραπεζάκι, τα είχαν βάλει σε άλλο ντουλαπάκι οι δικοί μου. Αλλά επειδή τα είχα δει εγώ, είχα πάει και να φάω δεν είχα φάει γιατί δεν είχα όρεξη, να σου πω την αλήθεια, δεν μου πήγαινε όρεξη. Ενώ μέχρι εκείνη την μέρα περέγγυλνα κάθε μέρα από το Σάββα κεμπάπ, το Νατάλ, απ' έξω. Δεν έχω ακουμπήσει φαγητό το νοσοκομείο, μπορεί να ήταν και καλό, δεν ξέρω, δεν το άγγιζα. Παραγγελίες. Okay. Αλλά ένα βράδυ πριν, ειδικά, δεν. Δηλαδή, και δεν είχα όρεξη, δεν ήταν μόνο η απαγόρευση. Η απαγόρευση, εμένα προσωπικά, άμα απαγορεύεται κάτι, θέλω να το κάνω. Αρχίζω και το καταλαβαίνω σιγά σιγά. Ότι είσαι λίγο των άκρων. Ναι. Λοιπόν, γίνεται όλο αυτό. Κόβω το πόδι, εντάξει, μετά πάω στο χαμόγελο, είχα κάτι πόνους, μου κάνανε κάτι ενέσεις εκεί πέρα, κάτι πεσιδίνες, κάτι κάτι τραμάλ, κάτι φάρμακα, οπιοειδή, για να μην πονάω, γιατί εντάξει, είχε πόνο. Και την επόμενη μέρα, άκουγα που λέγανε στο γιατρό, γιατρέ, έγραψε συγχαρητήρια, όχι δική μου, όλοι οι άλλοι, γιατί ήταν stand-by, ήταν πλαστικός, ήταν νευροχείουργος, ήταν stand-by απ' έξω από την αίθουσα, πολλοί που θεωρητικά θα έπρεπε να μπουν. Και τελικά τα έκαναν ο Παπαδάκης που ήταν ο συντονιστής διευθυντής και Μισαηλίδης που ήταν ο διευθυντής. Αυτοί οι δύο κάνανε τη δουλειά και δεν χρειάστηκε καν να μπουν. Δηλαδή, εκτός από τον ακροτηριασμό, το γυρισμό των νεύρων, όπως τα κάνουν για να μην χάσω την αισθητικότητα και τα σχετικά, και άκουγα που του δίνανε συγχαρητήρια για το χειρουργείο μου και εγώ δεν ήξερα γιατί τα δίνουνε. Μετά πάω στην εταιρεία. Εσύ ψυχολογικά δηλαδή σου να κομπλεύεις? Εντάξει, το είχα πάρει απόφαση, απλά ήμουνα... Δεν είμαι και πιο υπομονετικός άνθρωπος, είμαι αρκετά ανυπόμονος. Εγώ αυτό ήταν ότι είχα μπει στο τρυπάκι ότι θέλω να τελειώνω. Δηλαδή, να βγω από το νοσοκομείο. Να βάλεις το πρόσθετο, να περπατάς, να τελειώνει. Ναι. Λοιπόν, εγώ πριν βγω από το νοσοκομείο, είχα μπει από το κινητό μου σε μια... Εν τω μεταξύ μέσα στο νοσοκομείο αγοράζω κινητό, iPhone, παραγγέλνω, ήμουν χειριστικός σε αυτά, ό,τι θα τα πάρω. Και παραγγέλνω παπούτσια Nike Millennium, φόρμα μαύρη Nike και αυτό εδώ που βλέπεις. Και τα παραγγέλνω για να μου έρθουν μέσα στο νοσοκομείο. Και λέω εγώ στην κοπέλα τότε, στη Μαρία που ήταν από την εταιρεία, της λέω, να σου πω Μαρία, εγώ του λέω θα βγω από το νοσοκομείο, okay. Με πατερίτσες, ναι, δεν μπορώ να το περπατήσω, δεν έχω. Η έννοια μου, πώς θα γεμίζει το αριστερό πατζάκι της φόρμας? Έχω παραγγείλει φόρμα και τι θα βγω με γυρισμένο. Δεν παίζει, τους λέω, άμα δώστε μου κάτι, θα πάω σε ένα φανάρι. Και μου φέρνουν ένα ψεύτικο, πλαστικό, φτιαγμένο στην εταιρεία, εκεί, και επειδή το κολόβωμα είναι, ξέρεις, εκεί που είναι, εκεί αυτό το κομμένο, ήταν πρισμένο, εντάξει, ήμουν χειρουργημένος μια εβδομάδα, δηλαδή μια εβδομάδα μετά βγήκα.
και πατερίτσες και μου έφερε αυτό που μου λέει δεν το ζητάνε, μου λέει αυτό το άτομο, γιατί πέρα από το ότι έχει επιπλέον κόστος, δεν το ζητάνε ρε παιδί μου οι άνθρωποι, δεν τους νοιάζει. Εγώ όμως θέλω να φοράω και τα δύο μου παπούτσια και να είναι γεμάτο το τέτοιο. Μου το φέρνει, πρώτη μέρα που βγήκα, θες να σου πω τι έκανα. Ήρθε και με πήρε το παλικάρι, αυτό ο Νίκος ο Μίχας, ένα παλικάρι που ήταν ακροτηριασμένος, που τον είχα δει πρώτα, ήρθε και με πήρε με τα μάξι και πήγαμε στο Περιστέρι, ναι, στο Περιστέρι για τσεπούρα. Φίλε, δεν παίζεσαι. Τι λες τώρα ρε. Γίναμε, ειδικά εγώ έγινα κουδούνι, εντάξει, είχα να πιω και πόσο καιρό, μια φορά που είχε έρθει ένας φίλος μου και είχε φέρει βότκα. Αλλά οκ, πήγαμε για τσίπουρα, πρώτη μέρα. Με γυρνάει στο σπίτι, εγώ ήμουν 3 λαλούν και 2 χορεύουν, εντάξει. Δεν με ένοιαζε τόσο το τι με 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Γιατί λέω, εντάξει. Ξέσπασες από λίγο. Είχα βγει ρε παιδί μου από το νοσοκομείο, λέω εντάξει τώρα, οκ. Μετά πήγα στην εταιρεία, ξεκίνησα τις πρόβες, έβαζα κάτι. Γιατί στην αρχή δεν σου βάζουν το τελικό, σου βάζουν μέχρι να έρθει στο μέγεθος που πρέπει το κολόβωμα. Δηλαδή μέχρι το. Δηλαδή σκέψου, 23 πρώτου 18 και τελικό πόδι έβαλα το 2020. Τι λες ρε φίλε. Τελικό. Γιατί μέχρι. Θέλει τόσο πολλά χρόνια. Τελικό. Γιατί. Από το 18 μέχρι το 20. Ναι. Φόραγα ένα άλλο που είναι σαν plexiglass, δεν είναι plexiglass. Αυτό, τη σιλικόνη που μπαίνει. Και από κάτω κανονικά. Περπάταγα, οδηγούσα μηχανάκι, είχα πάρει ένα ταϊφούν και έκανα βόλτα. Κανονικά, απλά επειδή άλλαζε μορφές στο κολόβωμά μου, το πόδι δηλαδή που δεν μπορούσε να μπει το τελικό, γιατί άπαξ και φτιαχτεί το τελικό, αυτό είναι. Δηλαδή. Και αυτές οι προσωρινές λύσεις πόσο κοστίζανε, θυμάσαι? Γύρω στα 3-4. Τι λες ρε φίλε. Και μετά αυτό τι το έκανες? Αυτό τι το έκανες, δηλαδή όταν. Μετά πεταγόταν, φτιάχνονταν άλλο. Πεταγόταν. Πάντα λεφτά δηλαδή. Ήταν προσωρινή λύση για να μπορείς να. Τι λες τώρα ρε. Για να περπατάς. Και στην αρχή. Αυτό μπορεί να το αποφύγει κάποιος. Πες ότι παιδί μου ο άλλος. Όχι. Πρέπει να μπει σε αυτή τη διαδικασία να παίρνει αυτά τα προσωρινά μέχρι να καταλήξει. Οπότε είναι στάνταρ ότι θα τα πληρώσεις αυτά τα λεφτά. Ναι, δεν παίζει. Είναι μονόδρομος. Δεν παίζει. Okay. Αν θες να είσαι λειτουργικός. Ναι, και να περπατάς να μην είσαι σε καροτσάκι. Σε καροτσάκι τώρα. Εντάξει, κοίτα, στην αρχή θα σου πω γιατί μετά εγώ έπαθα κι άλλη ζημιά. Μετά το 22 έπαθα άλλο πράγμα. Ο Χριστός και Παναγία ρε φίλε. Το 22 παρέλυσα από τη μέση και κάτω. Κάτσε να σου πω. Λοιπόν. Έλα ρε. Δεν τελειώνει αυτή η ιστορία. Είχα, πώς το λένε, Χριστός. Ήμουνα με πατερίτσες στην αρχή που βάζεις. Καταρχήν εικόνες μας αυτούς τους γονείς που έχουν περάσει τα πάνδυνα, δηλαδή πραγματικά, γιατί έχω 2 παιδιά. Πω, μιλάμε, τι τους έχεις κάνει ρε φίλε, μιλάμε, δεν μπορεί να ηρεμήσουν αυτοί οι άνθρωποι. Ναι, ήτανε. Ωχ, Παναγία μου. Ήτανε. Μοναχοπέδι είσαι. Ναι. Πω. Μοναχογιός. Για συνέχισε. Και μοναχοπέδι και μοναχογιός. Ναι. Λοιπόν, στην αρχή είχα πατερίτσες. Ξέρεις, είχα αυτές εδώ, τις βακτήριες. Okay. Βακτήριες λέγονται αυτές τώρα. Δεν θυμάμαι, όχι, μασχαλιές, βακτήριες είναι αυτές που πιάνουν εδώ. Κατάλαβα ποιο λες. Ναι, είναι κάποιες που τις κρατάς έτσι και πιάνουν εδώ, ξέρεις. Αυτές είναι οι βακτήριες και οι μασχαλιές είναι οι. Που κάθεσαι έτσι και πας, ναι. Αυτές είναι υποτίθεται οι πιο εύκολες. Για μένα τουλάχιστον ήταν οι πιο εύκολες. Και στην αρχή είχα αυτές και μόλις μου δίνουν από την εταιρεία μου λέει αλλάζεις, γιατί ξέρεις, με πήγανε με ένα πρόγραμμα δικό τους εκεί, ότι αλλάζεις, πας σε αυτές. Για να δίνεις πιο πολύ βάρος, λέω αυτές πώς θα τις κρατήσω, μου λέει κανένα τρίμηνο. Λέω εντάξει. Άρα δηλαδή ήσουν με το τεχνικό πόδι. Ναι, με τα προσωρινά τεχνητά. Ναι, και είχες και στα 2 χέρια. Ναι. Και περπάταγες με αυτά, δηλαδή όλο μαζί. Ναι, αλλά στο μήνα πάνω, όχι, στις 2 εβδομάδες αφήνω τη μία. Οκ. Του λέω του Άγγελου. Από τη μεριά που ήταν το πόδι. Όχι, την άλλη άφησα. Αυτήν άφησα, ναι, αυτήν άφησα. Άρα δηλαδή άρχισες σιγά σιγά και το εμπιστευόσουν να το. Ναι. Όπως το πάνταγες. Και επειδή δεν είχε περάσει και πάρα πολύ καιρός, ο οποίος είχα ακόμα και
και τη μυϊκή δύναμη στο δεξί και δηλαδή σκέψου όταν δεν φοράγα το πόδι. Δεν πήγαινα με κάποιο σκαμπό ή με τέτοια, πήγαινα χοροπηδώντας καγκουρό με το ένα πόδι. Όλο το σπίτι το γύρναγα έτσι και έξω στον δρόμο μια φορά που το έδωσα σε κάτι φίλους μου γιατί λέει θα τσακωθούμε εδώ πέρα και τέτοια και τους λέω έλα πάρτε το και βαράτε και τους λέω το πόδι και εγώ πήγαινα καγκουρό με το ένα. Αλλά εντάξει. Και μόλις αφήνω τη μία, μετά ήμουνα στο μοναστηράκι, είχαμε πάει για καφέ με ένα φίλο μου και όπως πήγαινα μου λέει πρέπει να... ήταν να πάρουμε ταξί να γυρίσουμε και έχουμε... δεν θυμάμαι ποια εφαρμογή ήταν τότε. Είχαν πρωτοβγεί εφαρμογές. Ξέρεις, μέσω κινητού. Δεν ήταν όπως είναι τώρα που είναι 100. Ήταν 2. Και έχουμε καλέσει και γράφει, πώς το λένε, και μας λέει ότι σε 1 λεπτό πρέπει να είμαστε εκεί. Εμείς ήμασταν 3 λεπτά απόσταση και με το περπάτημα άμα το πήγαινα είχα τη μία και του λέω καλά έλα πάμε. Και το πάω λίγο πιο γρήγορα και βλέπω ότι την μπατερίτσα απλά και τη σηκώνω και βλέπω ότι πάω με τα πόδια μου. Και λέω οκ, μια χαρά, πάω. Μετά την επόμενη μέρα μιλάω και με την εταιρεία, λέω το και το, μου λέει εντάξει, μου λέει αφού μπορείς να το κάνεις κάτω, έχετε μαζί σου όμως ρε παιδί μου για ασφάλεια. Λέω, τι να έχω βάλει, λέω τώρα ολόκληρο πράγμα ρε παιδί μου, να έχω μαζί μου για ασφάλεια, μου λέει έχετε μαζί σου για ασφάλεια. Δεν την είχα, εννοείται. Εννοείται την άφηνα σπίτι και έφευγα κανονικά. Εντάξει, περνάει ο καιρός, κομπλέ. Εκεί που έχω αρχίσει να ξαναμπαίνω στα πράγματα, τα δικά μου. Μόνο το γυμναστήριο δεν είχα αρχίσει ακόμα. Είχα πάρει ένα σκούτερ, ένα runner. Ήμουνα και δηλαδή είχε τελειώσει. Είχα βάλει το μόνιμο μέλος εκεί στο 20, δηλαδή που είχα βάλει το μόνιμο μέλος και είχα αρχίσει να προσπαθώ να δω τι θα γίνει με τη δουλειά έτσι αλλιώς μπήξε δείξε. Είχα κάνει και ένα 4μηνο στο Δήμο Αθηναίων προσωρινός επόπτης καθαριότητας. Ο πατέρας μου είχε βάλει βασικά, γιατί χωρίς βίσμα επόπτης καθαριότητας. Δηλαδή μόλις έλεξε σύμβαση τελειώσει και δουλειά. Ναι, κατάλαβα. Και μετά μόλις έχω αρχίσει για να ξανακοιτάζω, ξέρεις, για τις δουλειές, για ξανά υπολογιστές, το 22, αρχές του 22, τέλη του 21, δηλαδή ένα χρόνο μπορεί να πεις ότι ήμουν normal, τελείως. Δηλαδή είχα βάλει το πρόσθετο, το κανονικό, το μόνιμο, είχα βρει ήταν ένας χρόνος που έλεγες τώρα βρίσκει τη ζωή του. Και ήταν και τότε που άρχισε ο COVID. Τέλη του 21 έσκασε ο COVID, κάπου εκεί δεν έσκασε. Λοιπόν, είμαι στο σπίτι και με έχει πιάσει και έχω πυρετό. Τότε όποιος είχε πυρετό έλεγε COVID. Ναι. Έχω πυρετό και έχω και ένα πράγμα το οποίο δηλαδή αυτό το καταλάβαινα περισσότερο στην οδήγηση. Ήθελα να γυρίσω να κοιτάξω και δεν μπορούσα να γυρίσω αριστερά. Και λέω εντάξει ρε παιδί μου, καμιά ψήξη. Πάω στο Αγία Όργα, αυτό δεν είναι Ιωνία κοντά στο Χαλάτσι, ναι στο Αγία Όργα, πάω κάνω ένα μοριακό και μου λέει θα σας απαντήσουμε. Μου απαντάνε ότι δεν έχω κάτι. Και είχε πέσει και ο πυρετός, δηλαδή αρνητικό στον COVID, έχει πέσει και ο πυρετός. Εγώ κανονικά τη ζωή μου, τότε σου λέω ήτανε, θυμάσαι που απαγορευόταν να κυκλοφορήσεις έξω στον δρόμο. Ναι. Εντάξει, εγώ δεν το ένιωσα στο πετσί μου αυτό, γιατί όταν απαγορευόταν όλο έξω ήμουν. Θα είσαι το αντίθετο. Το αντίδραση, τελείως. Και γυρνάω ένα βράδυ σπίτι, παρκάρω το μηχανάκι, ανεβαίνω πάνω, ξαπλώνω να κοιμηθώ, ξεδοκιμάμαι, βγάζω το πρόσθετο μέλλον. Το πρωί που ξυπνάω, να πάω τουαλέτα, δεν ένιωθα, από τη μέση και κάτω δεν ένιωθα τίποτα. Έγινε να λέω,
ψιλοένιωθα το αριστερό, το ακροτηριασμένο, δηλαδή του έκανα κάτι κινήσεις ελάχιστες και βάζω τη σιλικόνη ώστε να βάλω το πόδι. Βάζω τη σιλικόνη, κουμπώνω το πόδι, αλλά το δεξί δεν το ένιωθα και είχα υπόψη μου, γιατί εντάξει σου λέω γύρισα στο σπίτι 12.30 το βράδυ. Εντάξει δεν έκανα κάτι, έφαγα, κοιμήθηκα και το πρωί ξύπνησα γύρω στις 10-11 και ήθελα να σηκωθώ, να πάω τουαλέτα, μετά να ετοιμαστώ εγώ και να φύγω. Και να μην νιώθω δεξί, αριστερό ελάχιστα. Ωραία γάμο, τι γίνεται, κάτι γίνεται. Στην αρχή λέω είναι μήπως επειδή κοιμήθηκα από εκεί, ξέρεις, μήπως είναι μουδιασμένο. Δεν ήταν μουδιασμένο. Είχα παραλύσει από τη μέση και κάτω. Ξαφνικά. Είχα πάθει σταφυλόκοκο. Γιατί το μηχανάκι, ξέρεις, το είχα κάτω. Σαν πιλωτή που έχουμε. Πηγαίνανε γατιά και καθόντουσαν πάνω το Νατάλ. Τι λες ρε φίλε. Εντάξει, έριχνα εγώ, επειδή τα βλέπα. Εντάξει, τα λυπόμουν κιόλας ρε φίλε τα γατάκια, γιατί πηγαίνανε, ξέρεις, ήταν ζεστό το ράνερ και καθόντουσαν τα κακό. Ναι. Έριχνα εγώ βέβαια κάθε πρωί με ντετόλ, το ένα το άλλο, ξέρεις. Αλλά εντάξει, δεν ήταν ότι άμα κάποια μέρα βιαζόμουν, πάω καβάλα και γεια σας. Ναι. Αυτός ο χρυσίζος σταφυλόκοκος μου έκανε. Μάζεψα υγρού στο νοτιό μυελό. Τι λες, νοτιό μυελό, ναι. Και παραλία από τη μέση και κάτω. Μιλάω πάλι με τα κορίτσια από το κάτω. Δηλαδή άνθρωποι σε. Έλα, τώρα πες μας τι έπαθες να σου λέει. Ξανάρχεται πάλι Λουκάς, παιδιά. Ναι, παίρνω τη ρούλα κιόλας, τη λένε αυτή την κοπέλα από το κάτω, της λέω, έλα ρούλα, της λέω, το και το έτσι. Μου λέει δεν έχουμε ρεύμα, παίρνω το ιδιωτικό και λέω τώρα να σας φέρνω εδώ. Είναι ένας γιατρός, Χατζικομνηνός, είναι πολύ καλός, της είπα τι έχω, ότι δεν είχα αισθητικότητα, δηλαδή σκέψου ούτε να κατουρίσω δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα να πω τουαλέτα να κατουρίσω, δεν είχα αισθητικότητα, αφού πήγα και μου βάλανε καθετήρα και λέει πώς δεν έσχασε λέει. Ήρθε, φαντάσου, η μάνα μου πάει κάποια στιγμή, γιατί της έλεγα ότι κατουργέμαι. Πάει να με σηκώσει η Έρμη, έχω εμένα 92, η μάνα μου είναι ένα 60 κάτι. Πού να σε. Πάει να με σηκώσει και φεύγουμε και δύο μαζί κάτω. Και πέφτει, και όπως είμαι εγώ κάτω, ξέρεις, αν έχεις, ρε παιδί μου, αν είσαι κάτω και έχεις να βάλεις και εσύ λίγο τέτοιο, μπορεί να σε σηκώσει ο άλλος, αλλά όταν εγώ είμαι κάτω και το μόνο που μπορώ να κουνήσω είναι τα χέρια, πάει και φωνάζει ένα παλικάρι που μένει δίπλα στην πολυκατοικία, στο διπλανό διαμέρισμα και λέει συγγνώμη, δεν μπορείς να έρθεις να βοηθήσεις να σηκωθεί λίγο, γιατί έπεσε κάτω, έχει παραλύσει και τη βοήθησε αυτός. Μετά πολλά, για να μην στο πολύ λόγο αυτό το θέμα, ανεβαίνουμε στο ΚΑΤ, πάμε με ιδιωτικό ασθενοφόρο καλούμε, μας πάει στο ΚΑΤ, πήγαμε, ήταν εκεί αυτός ο γιατρός, ο Χατζικομνηνός, έρχεται, με κοιτάει και με βάζει, έχω, πώς το λένε, όχι κλειστοφοβία, αλλά δεν μπορώ να μπω σε κλειστό μαγνητικό τομογράφο, θέλω να είναι ανοιχτός. Ούτε εγώ μπορώ. Μπράβο. Εγώ όμως μπήκα, τα ηλίκη, και ήταν ο γιατρός. Σε κλειστό. Ναι, με έβαλε σε κλειστό και ήταν δίπλα με έναν ορό στεντών και κάτι άλλα ηρεμιστικά για να μην έχω πολύ αίσθηση, γιατί έπρεπε να γίνει άμεσα και το κάτι είχε μόνο κλειστό. Στην επόμενη βγήκα έξω και έκανα μαγνητική. Και αυτό που θυμάμαι ήταν ότι, εντάξει, ξέρεις, τότε για να σε χειρουργήσουν, ναι, είδε ότι έχω μαζέψει υγρό στο νοτιό μου μυαλό και θυμάμαι που λέει η μάνα μου, δηλαδή αυτή τη λέξη τη θυμάμαι γιατί την άκουσα. Λέει η μάνα μου, γιατί της λέει θα του κάνουμε τις εξετάσεις για COVID και τα σχετικά και το χειρουργούμε μεθαύριο. 3 μέρες, 2-3 μέρες, πόσους μετά. Και λέει η μάνα μου θα ξαναπερπατήσει. Ρε φίλε, τι έχεις περάσει να πω. Και μόλις του λέει θα ξαναπερπατήσει, ξέρεις, αγοντάει. Κάτσε να ζήσει, του λέει πρώτα. Αυτό το άκουσα. Τι λες ρε φίλε. Το κάτσε να ζήσει πρώτα, το άκουσα και λέω
Όπου λέω, εδώ γίνεται λέω χοντρή. Ήτανε. Για μένα αυτό ήταν μη σου πω χειρότερο και από αυτό που έπαθα με το πόδι. Στο ενδιάμεσο το 18, το 19 έπαθα λίμωξη του αναπνευστικού και πήγα να... Πάλι. Ναι, και βρέθηκα στη μονάδα αυξημένης φροντίδας, στον Ευαγγελισμό, στον 1ο όροφο, στο κτίριο ΧΕΠ. Σε μονόκλινο δωμάτιο μόνος μου, με οξυγόνο, πρώτα στη σωτηρία και Αυτό, πάλι... Από τι προκλήθηκε αυτό? Από κρύωμα, λίμωξη του αναπνευστικού και δεν μπορούσα ούτε να αναπνεύσω ούτε τίποτα. Και πάλι δεν πήγαινα στο νοσοκομείο και πάλι η μάνα μου φέρνει μία γιατρό στο σπίτι και πώς πήγα στο νοσοκομείο, με παίρνει τηλέφωνο αυτή η γιατρός, μου λέει ή θα πάω στο νοσοκομείο, γιατί είχε πέσει το οξυγόνο μου, δεν θυμάμαι, ήταν πολύ χαμηλά, δηλαδή οριακά ανέπνεα. Αφού καθόμουν σε μια γωνία στον καναπέ και ήμουνα... Και δεν πήγαινε εσύ νοσοκομείο? Για κανένα λόγο. Φίλε, Είχε έρθει ο πατέρας μου να με πείσει, γιατί είναι χωρισμένοι, αλλά είχε έρθει να με πείσει ο πατέρας μου, η μάνα μου εκεί πέρα να κλαίνα. Και με μπαίνει αυτή η γιατρός και μου λέει: κοίτα κάτι, ή θα πας, θα πάρει η μαμά σου τώρα το 166 και θα πάτε, ή θα σου βγάλω εγώ ότι δεν στέκεις καλά στα μυαλά σου και πάλι θα πας. Διάλεξε μου λέει τον τρόπο. Εκεί εντάξει πήγα. Εντάξει, και εκεί πέρα με είχαν με οξυγόνο σε καταστολή τις πρώτες μέρες στο Σωτηρία και ανήμερα των Χριστουγέννων με πήγανε στον Ευαγγελισμό μονάδα αυξημένης φροντίδας. Έκατσα εκεί πέρα, ήταν και χρονιά που χιόνισε τότε. Το θυμάμαι καλά γιατί το έβλεπα από το παράθυρο, είχα παρανομική θέση. Έβλεπα την ιερατική σχολή, τι έχει από πίσω ο Ευαγγελισμός και χιόνι. Δηλαδή με πήγαν από το ατύχημα και μετά με πήγανε 3 χρονιές. Νοσοκομείο. Δεν το λέω με τη στρατιωτική. Κατάλαβα. Εμπλοκή όλες. Εμπλοκή όλες, 3 χρονιές. Όχι συνεχόμενες, με διακοπή ενός χρόνου. Δηλαδή, 16 μέχρι το ατύχημα δεν είχες πάει ποτέ σε νοσοκομείο, έτσι? Δηλαδή σου άλλαξε όλη τη ζωή. Είχα πάει μικρός και είχα βγάλει τις αμφιταλές μου. Τίποτα. Και καμιά φορά που πήγαινα στο Ιπποκράτιο, που είναι η μάνα μου, για να κάνω... Κοίτα πώς σου άλλαξε τη ζωή τώρα ένα για το αίμα. Εξετάσεις αίματος. Αυτά τα λέω για εσάς τώρα. Δηλαδή, καλά κάνει και το να... Γι' αυτό τώρα καταλαβαίνω γιατί έχεις την ανάγκη να έρθεις να τα πεις. Για όλους εσάς που ή τρέχετε με τα αυτοκίνητα, ή δεν προσέχετε, ή δεν φοράτε κράνος, ή δεν έχετε αίσθηση τι μπορεί να συμβεί, και δεν τι μπορεί να συμβεί που δεν έφταιγε, έτσι. Συνοδηγός, συνεπιβάτης μάλλον, έτσι. Το τι έγινε. Στα όσα χρόνια οδηγάω, εγώ ως Λουκάς, δεν έχω τρακάρει ποτέ ως οδηγός. Ούτε ως συνοδηγός. Δηλαδή και αυτός ο φίλος μου Βασίλης που οδηγούσε είναι πιλότος. Είναι ούτε... Εντάξει, έχει κάποια ατυχήματα, αλλά αυτός τα έχει πάθει επειδή έτρεχε σε αγώνες στον Απτάλο, έτσι αλλιώς, όχι σε αγώνες παράνομους, σε αγώνες κανονικούς, motocross και έτσι κι αλλιώς. Αλλά δεν υπήρχαν τέτοια, ήταν πάντα... Ναι. Και πώς τυχαίνει το... μια συμπλήρωση για αυτό που μας τράκαρε, το παιδί που κατέβηκε από το ΕΚΑΒ, λέει φίλε, έχει αφήσει στο... γιατί μόλις μας κάρφωσε, κατέβηκε και καλά από το αμάξι. Καλά, δεν μπορούσε να το κάνει και κάτι. Δεν μπορούσε να φύγει. Και αυτό το παλικάρι από το ΕΚΑΒ λέει φιλέ, κατέβηκε και είναι ενεργή η κλήση στο Viber. Του λέω, εκεί πέρα άρχισα και λέγα κάτι γαλλικά. Αλλά εντάξει. Άρα αυτός έπαιζε στο Viber. Έμαθες ποτέ τι ποινές για αυτός? Τώρα μιας και το άνοιξε ξανά δεν και ξέρω, ξαναπήγαμε πίσω. Ούτε καν ήρθε στο νοσοκομείο, ούτε. Ούτε να τον ξαναδείς με λίγα λόγια. Όχι, αλλά είπα, επειδή έχω φωτογραφική μνήμη και αυτό το είχα πει τότε, τώρα βέβαια δεν είναι τέτοιο, ότι άμα τον πετύχω στο γαλάτσι πουθενά θα τον κάνω αγνώριστο. Αλλά έτυχε να μην τον πετύχω, μπορεί να ήταν και, να ήταν και
επίτηδες μέσα μου να μην τον πετύχω, γιατί όντως αν τον πετύχω να μπορώ να του κάνω χοντρή ζημιά. Όχι μπορεί, θα του έκανα χοντρή ζημιά, οπότε άσε λέω μην αντιμετωπίσουμε και τίποτα άλλο. Αλλά ήταν το πρώτο πράγμα που είπα, γιατί χτυπάς έναν άνθρωπο, πάνε στο νοσοκομείο, δες τον ρε φίλε να δεις, είναι καλά δεν είναι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε τώρα εκεί πέρα στην παράλυση. στην παράλυση. Με βάζουν στο χειρουργείο. Από ό,τι έμαθα, δεν θυμάμαι. Εγώ τις 3 μέρες που περίμενα να χειρουργηθώ δεν τις θυμάμαι, γιατί με είχαν με φάρμακα. Και όχι μόνο φάρμακα, γιατί πόνο δεν ένιωθα. Με είχαν με φάρμακα να είμαι σε λίγο, ξέρεις, ψιλοκαταστολή, γιατί εμένα αυτό που μου είχε συμβεί ήταν Παναγιά μου. Έλεγα Τελειώσα. δεν περπατάω. Πάει και εκεί, εντάξει, αυτοκτονία ήταν στο μυαλό. Λέω θα φύγω από τον 5ο. Τότε με πήγανε στον 5ο στο κάτω. Αντιμετωπίστηκε δηλαδή το περιστατικό, έτσι. Ναι. Ξέφυγες από αυτό. Μου έκανε ο γιατρός, εντάξει, καλλιτέχνης. Αυτός ήταν και γιατρός της ΑΕΚ παλιά από ό,τι έμαθα. Όχι ότι είμαι ΑΕΚ, Ολυμπιακός είμαι, αλλά ήταν και γιατρός της ΑΕΚ, ναι. Και ήταν πάρα πολύ καλός. Δηλαδή, αυτό που είπε στη μάνα μου, όντως ίσχυε με τον Χρυσίζο στα Φιλόκοκο, ότι κάτσε πρώτα να ζήσει, δηλαδή τον ένοιαζε να μου σώσει τη ζωή και το να περπατήσω γι' αυτό ήταν δευτερεύον. Ναι, κατάλαβα τι λες. Τελικά τα πέτυχε και τα δύο άνθρωπος να τα κάνει. Πόσο καιρό έμεινες εκεί τώρα μετά από αυτό το πράγμα? 45 μέρες. 45 μέρες, 1,5 μήνα. Αισθανόσουν από την μέση και κάτω? Είχα αρχίσει να νιώθω από τη μέση και κάτω. Μετά λέγανε στους δικούς μου, βέβαια είχα ένα μεγάλο πρόβλημα, ότι δεν μπορούσα να πάω τουαλέτα, γιατί δεν μπορούσα να κουνηθώ με το κρεβάτι. Οπότε, επειδή και ντρεπόμουν να τις νοσοκόμες να έρχονται το οτιδήποτε, έπρεπε να πληρώνω αποκλειστικό κάθε βράδυ για να έρχεται να με κάνει μπάνιο, να πηγαίνω τουαλέτα και τα σχετικά, όλα αυτά, γιατί δηλαδή σκέψου ότι και αποκλειστική που μου είπανε μια φορά θα σου στείλουμε αποκλειστική, εντάξει, τι μην τη στείλετε, δεν μου χρειάζεται. Γυναίκα λέω εμένα ξεκάρφωτη να με δει γυμνό, να με πλύνει, όχι, άντρας είναι πιο στρατός. Οκ, ρε παιδί μου. Φύγα μετά από 45 μέρες. Ήμουνα στην αρχή, σου λέω μακαροτσάκι παντού. Γιατί δεν. Μετά ήρθε ο φυσικοθεραπευτής. Εντάξει, έπεσα σε ένα σκιτζή φυσικοθεραπευτή στην αρχή. Όταν σου λέω ήταν. Τον βρήκε η μάνα μου και ήταν ο τύπος. Ερχόταν και μου λέγε βάζουμε ρεύματα, ήθελε 80 ευρώ την ώρα για να μου βάζει ρεύματα. Ναι, αυτό τίποτα άλλο του λέω. Όχι, λέει, αυτό πρέπει να κάνω. Λέω καλά. Και μετά βρήκα μέσω ενός γνωστού ένα φυσικοθεραπευτή, ο οποίος αυτός με σήκωσε. Με σήκωσε, μετά γιατί με έβαζε να κλείνω τα μάτια να περπατάω, μου έκανε όλη τέτοια και μετά πήγα στο γυμναστήριο, στο γαλάζι, στο Golden Gym. Εκεί πέρα έγινα καλά. Εκεί πέρα ξεκίνησα. Μέχρι εκεί πόσο διάστημα έχει περάσει τώρα από το χειρουργείο? Δηλαδή για να ξανασταθείς στα πόδια σου και να μην χρειάζεσαι εξωγική όχι, θα σου πω για να ξαναοδηγήσω το μηχανάκι μου. Ναι. Sorry, έκανα λάθος μια χρονιά. Το 21 έγινε αυτό το Φεβρουάριο. Γιατί τώρα το θυμηθήκα. Το 22 είναι αποκατάσταση, γιατί το έχω και στα stories μου στο Insta. Ωραία, ωραία. Εκεί πέρα αποκατάσταση Golden Gym 2022 και ακόμα εκεί πάω βέβαια. Αυτό έγινε το Φεβρουάριο του 2021. Φτάσαμε στο σήμερα δηλαδή. Τα καταφέραμε. Περίπου ναι. Δηλαδή σήμερα τώρα σε τι φάση βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή που μιλάμε? Καμιά φορά μια μικρή αστάθεια που
και πάλι τη δουλεύω ακόμα. Αυτή προκλήθηκε τώρα από το σταφυλόκοκο, έτσι. Ναι. Πριν σου λέω με το δεξί πόδι χωρίς να φοράω το αριστερό χοροπήδαγα. Και τώρα έχεις αυτή την αστάθεια, ας το πούμε. Μια Κατά διαστήματα. Μια μικρή, η οποία επειδή τώρα επικεντρώνομαι, δηλαδή πέρα από το ότι επικεντρώνομαι σε όλο το, επικεντρώνομαι και πολύ πόδια για να... τέτοιο, Για να ξανάρθει σε μια κανονικότητα, ας το πούμε, όσο το δυνατόν γίνεται στο περισσότερο. 100% που ήμουν πριν, Ναι. γιατί είχα ρωτήσει και το γιατρό μετά. Γιατί μετά με είχε πιάσει και μια αρρωστοφοβία, έτσι, ότι πόρνα ένιωθα. Ναι, πάμε νοσοκομείο. Ναι, δηλαδή Τουλάχιστον αυτό διορθώθηκε. Ναι. Δεν τα αφήνεις να περάσουν μήνες. Λες τώρα, όπα, δεν αισθάνομαι καλά, πάμε. Σε φάση τώρα να πονάει λίγο η πλάτη. Έφυγα. Από την πολύ ξάπλα και να λέω Ναι. ότι είναι αυτό και θα ξαναπαραλύσω. Πάμε. Και θα ξαναπαραλύσω. Καλό αυτό. Και τώρα εντάξει, τώρα να σου πω κάτι, είμαι σε φάση που ψάχνω αρκετά επαγγελματικά, αλλά επειδή το να ξαναγυρίσω πίσω, επειδή θεωρώ ότι έχω ήδη αλλάξει όλη τη ζωή μου. Θέλοντας και εμείς, σε πήγε αλλού. Ναι, και βάζοντας καινούργιες αρχές, γι' αυτό αποφάσισα να γίνω και personal trainer. Και Έχεις διάθεση δηλαδή να μπεις στη διαδικασία να βοηθήσεις και άλλα παιδιά που μπορεί να είναι στη δικιά σου φάση στην αρχή. Ναι. Πώς ήρθανε σε σένα Ναι. παιδιά που περάσαν όλη αυτή την ιστορία τους. Το έχω δώσει εγώ το ελεύθερο. Το έχεις κάνει μέχρι τώρα. Έχει τύχει σε 2 άτομα, αλλά δεν με έχουν πάρει από την εταιρεία. Έχει τύχει σε 2 άτομα από φίλους και γνωστούς ότι κοίτα, είναι γι' αυτό και γι' αυτό. Okay. Και έλεγα, να σκάσω εγώ στο νοσοκομείο. Μου λέγανε δεν θα αλλάξει. Εντάξει, λέω, δεν θα αλλάξει γνώμη. Να πάω εγώ να μιλήσω, να δω το παιδί, γιατί και εγώ δεν άλλαζα γνώμη. Ήθελα να φουντάρω, ήθελα να βγω έξω να ψοφήσω. Και σε 2 άτομα που έχω βρεθεί, τουλάχιστον τους το έχω περάσει. Με έχουν δει. Οκ. Εγώ τώρα απευθύνομαι εδώ τώρα σε εσάς. Όσοι θα δείτε το επεισόδιο, εάν τον χρειαστεί κάποιος, γιατί τον βλέπω ότι είναι διαθέσιμος, γιατί και από μόνος του ήρθε εδώ, λοιπόν, ή έρχεστε σε επικοινωνία με μένα, ή απευθείας μαζί του στην περιγραφή θα είναι τα social, οι λογαριασμοί του, να έρθετε σε επικοινωνία γιατί είναι διαθέσιμος και θέλει να βοηθήσει κόσμο. Ναι. Έτσι, γιατί όπως είπα, στο γνωστό μου δεν υπήρχε από κάπου αυτή η βοήθεια. Όχι, Καταλαβες. δεν Και η αξίζει κατάληξη κανένα. ήταν μονόδρομος, γιατί στην πορεία έφυγε από τη ζωή. Καταλάβες. Δεν αξίζει σε κανέναν, Ναι. γιατί όπως και Θα σου πω κάτι τώρα, πρόσεξε τώρα. Θέλω να πας να μεταφερθείς στον χρόνο και να πας στο παλικάρι που δεν είχε κόψει ακόμα το πόδι του, που ήταν το 2021, όχι 21 ήταν αυτό, το 18. το 18. Θέλω να πας στο φίλο σου, στον εαυτό σου του 18, τι θα του έλεγες, πες μου. Καταλαβαίνεις τι λέω τώρα, έχεις μεταφερθεί πίσω στο χρόνο, στο παρελθόν. Φυσικά δεν θα έλεγα κάτι. Τι θα του έλεγες, ρε παιδί, δηλαδή για να τον πείσεις να το κόψει. Καταλαβαίνεις τι λέω. Τίποτα, θα του δείχνα εμένα το πώς είμαι εγώ, Ωραία. πώς κινούμαι. Ωραία. Θα του έλεγα τι έχω χάσει, τι έχω κερδίσει. Μπορεί να χάσα κάποια επαγγελματικά πράγματα. Λέω νοσοκομείο. Από αυτό μπορεί να μην χρειαστεί να κάνεις έναν ακροτηριασμό ή μπορεί να είναι κάποιος στο νοσοκομείο για κάτι άλλο. Για να χρειαστεί να κάτσει κάποιο καιρό και να χάσει τις δουλειές του, ειδικά αν είναι τέτοιες ή ότι. Θα του μίλαγα για εμένα, θα του έλεγα δες με πως είμαι. Δηλαδή, ό,τι κάνουν τα παιδιά. Ότι έλεγα, δηλαδή, εντάξει, εμένα τώρα μπορεί να με καταλάβει κάποιος από τη μικρή αστάθεια λόγω του σταφυλόκοκου. Αν δεν είχα πάθει όμως αυτό το σταφυλόκοκο. Δεν θα καταλάβαινε κάποιος. Μα δεν το καταλαβαίνανε. Και επειδή φοράγα σορτσάκια και φοράω μαύρο πόδι, το έχω μαύρο και έχω αερογραφία που λέει The world is yours. Έχουμε πάει σε άλλο level τώρα. Ναι. Έτσι, ωραίος. Το έχω μαύρο επίτηδες από επιλογή, είναι ανθρακόνιμο και τιτάνιο κάτω. Μόνο να με έβλεπε και να. Δηλαδή,
δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορώ να κάνω. Δηλαδή και αυτό το πράγμα που τώρα θα πάω για personal trainer, δεν είναι κάτι το οποίο τότε παλιά παράδειγμα δεν το σκεφτόμουν. Άσχετα ότι ήμουνα της φάσης, γυμναστηριακός, δεν το σκεφτόμουν να γίνω εγώ γυμναστής, personal trainer και τέτοια. Εντάξει, ήμουνα πολύ πισάκιας και κινητάκι. Τώρα όμως με έχει εμπνεύσει αυτό και ας είναι και αυτό το τέτοιο, με έχει εμπνεύσει. Και να συνεχίζει να σε. Εννοείται και είναι κάτι που έχω κάνει focus. Δηλαδή, χθες κιόλας μίλησα με το Free Studies, λέγεται σχολή, δεν θυμάμαι. Ναι, Free Studies και μιλήσαμε και μου έστειλαν πρόγραμμα και ξεκινάω τέλος του μήνα. Είναι για 4 μήνες, 400 κάτι ώρες και μετά δίνεις εξετάσεις για να πάρεις πιστοποίηση από το κράτος και διεθνή. Δηλαδή αυτό το πράγμα, αν με ρώταγες πριν κόψω το πόδι, μα μου έλεγες εσύ Λουκά θα γίνει, γιατί σου λέω στα γυμναστήρια ήμουνα. Θα πας για personal trainer και τέτοια, θα σου λέω εγώ πάω για personal, για κανένα άλλο, βαριέμαι. Τώρα είναι, μου έχει γυρίσει το αντίθετο. Καινούργια ζωή, καινούργια όλα. Καινούριος εγώ. Υπάρχει ένα τραγούδι της Γαρμπή, καινούρια εγώ λέω καινούριος εγώ. Μπράβο. Γιατί. Ναι. Δηλαδή και ένα άλλο πράγμα που είχα κάνει ότι έχω τελειώσει και tattoo artist και piercing στην Κορέλικο. Ούτε αυτό μου κάνει να το εξασκήσω. Θέλω κάτι ενεργό, δηλαδή να είμαι εγώ ενεργός. Να είμαι stand-by όλη την ώρα. Και αυτό είναι το. Φίλε σου, εύχομαι να σου πάνε όλα τέλεια. Να μην ξαναμπείς σε μια διαδικασία τέτοια ξανά. Δηλαδή να τελειώσει εδώ αυτό το πράγμα. Να μην έχεις ρε παιδί μου άλλη ιστορία να πεις με νοσοκομεία και τέτοια. Δεν θα το αντέξω. Δηλαδή. Δεν θα το αντέξω και δεν το θέλω. Ναι. Χαίρομαι που σε γνωρίζω γιατί. Που σε γνωρίζω σε αυτή τη φάση τη ζωή σου, γιατί στην αρχή με άγχωσες λίγο. Λέω ρε φίλε, δηλαδή ο άνθρωπος δηλαδή είναι τον άκρο να πούμε. Δηλαδή. Ακόμα με τον άκρο. Ακόμα στον άκρο, ναι. Ναι, αλλά τουλάχιστον το θέμα υγείας. Είναι 3 ώρες την ημέρα. Ναι, αλλά το θέμα υγείας τουλάχιστον. Focus. Το έχεις συνειδητοποιήσει ότι πρέπει δηλαδή, να προσέχεις τον εαυτό σου, ρε παιδί μου. Ναι, δηλαδή βάζω πάνω. Κοίτα, να σου πω κάτι. Είχα και γενικότερα ένα θέμα πάντα. Αν και ήμουν των άκρων. Ναι, και αυτό από το άκρο ήταν γιατί μου λέγες εσύ δεν είμαι καλά. Και λέω, δεν είσαι καλά. Και καθόμουν να λύσω το δικό σου θέμα. De facto, μόνο το δικό σου. Και μπορεί τα δικά μου να είχα 15 πίσω. Ναι. Τα παράταγα, έλυνα των άλλων και αυτό μου το είχαν πει, μου το είχε πει και πάλι αυτή η φίλη μου ψυχολόγος, μου λέει, να σου πω κάτι, μου λέει. Βοηθάς άλλους. Είτε οικονομικά, είτε δηλαδή τότε που είχα τη δουλειά και ήμουνα, πάρτε, εσύ για σένα τι κάνεις, έπαιρνα δηλαδή ικανοποίηση μέσα από τον άλλον. Αλλά όταν εγώ έμεινα μόνος μου και μου μείνανε ένας-δυο άνθρωποι, είδα ποιοι είναι και ποιοι δεν είναι. Ναι, αλλά ο μεγαλύτερος φίλος, και αυτό το έχω δει και εγώ, είναι ο ίδιος ο εαυτός. Δηλαδή θα πρέπει να τον φροντίζεις. Δεν αγαπούσα εμένα. Μπράβο. Δεν με αγάπησε. Δεν υπάρχει άλλος φίλε που θα μείνει δίπλα σου στις πιο δύσκολες στιγμές σου. Εάν εσύ δεν είσαι καλά με τον εαυτό σου, δεν θα καταφέρεις τίποτα στη ζωή σου. Εγώ και οι γονείς μου, ό,τι και να έχω τσακωθεί μαζί τους, με έχω πει δεν θα σας ξαναμιλήσω, να έχουμε. Δεν υπάρχει δυσκολία που να μην ήταν. Βράχος, ναι. Ιδιαίτερα η μάνα, ξέρεις. Πολύ σημαντικό. Και παιδί μου 40. Και τώρα όταν με παίρνει τηλέφωνο, έλα τι θες σου λέω. Και ξέρεις, όταν το κλείνω καμιά φορά λέω, πω γάμο το, γιατί της είπα έλα τι θες. Δηλαδή στεναχωριέμαι, αλλά προσπαθώ να είμαι. Γιατί εντάξει, γενικότερα δεν είμαι πολύ του μπλα μπλα τηλέφωνα και τέτοια. Αναλόγως που τώρα μιλάω με καμιά κοπέλα. Εντάξει, ρε παιδί μου, είναι στην καθημερινότητά σου μιλάς. Ναι, αλλά πώς το λένε,
Όταν με παίρνει η μάνα μου πολλές φορές, έλα τι έγινε, πότε θα αργήσεις να έρθεις, γιατί εντάξει, από τότε που πάθα ειδικά το τελευταίο, μένω με τη μητέρα μου. Γιατί δεν μπορούσα μόνος μου. Πότε άρχισα, σου λέω, 23 είχα πλήρη σχεδόν αποκατάσταση και ακόμα παλεύω το 10% που έχει μείνει. Ναι. Που δεν είναι. Και ξέρεις τι έχω παρατηρήσει, η αστάθεια είναι και λίγο ψυχολογική. Γιατί, παράδειγμα, όταν κατεβαίνω σκαλιά, το είχα δει, γιατί είχα πάει και θελοντή στο Ράλι Ακρόπολης πέρυσι. Έτσι. Είπαμε τον άκρον. Έχουμε πει αυτό. Όταν κατεβαίνω σκαλιά, έχω πέσει αρκετές φορές σε κατέβημα σκαλιών, αλλά είναι και λίγο ψυχολογικό γιατί έχει τύχει να έχω είτε την πρώην μου που θέλω να ξαναγίνει μήνυ μου, να την έχω δίπλα. Δεν τα μηνύματα. Ναι, εννοείται. Είτε την πρώην μου, είτε κάποιον φίλο και να του λέω κάτσε να σε τέτοιο, γιατί είναι κατέβασμα. Και λέω σε μετά ζητάω feedback, σε έσπρωξα, σε πίεσα, σε έσπρωξα. Λέει σαν να απλά κούμπαγε ένα χέρι πάνω μου. Άρα είναι και λίγο ψυχολογικό. Ναι, κατάλαβα. Ενώ το ανέβασμα, επειδή είναι πιο. Κάνω και λίγο έτσι το σώμα πιο μπροστά, είναι το κατέβασμα δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, θα το βρω και αυτό. Δεν το φοβάμαι. Φίλε, εν τω μεταξύ, ποια είναι η πλάκα τώρα. Όταν ερχότανε, μου στέλνει μήνυμα και μου λέει πόση ώρα θα κάνουμε. Δηλαδή, πώς να τα πεις αυτά σύντομα, μια τόσο πολύ μεγάλη ρε φίλε ιστορία ζωής τώρα. Έτσι. Δηλαδή είναι απίστευτο. Τι να πω τώρα εγώ. Τι να πω. Σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω το ευχαριστώ γιατί μπήκε στη διαδικασία να μου στείλεις μήνυμα. Εντάξει. Και εγώ που το δέχτηκες. Και δηλαδή πραγματικά ήταν πάρα πολύ σημαντική ιστορία που άκουσα και όποιος δει το επεισόδιο αυτό θα πάρει πάρα πολύ δύναμη και το ξαναλέω για άλλη μια φορά επειδή όταν παθαίνεις κάτι στη ζωή σου πάρα πολύ σοβαρό όπως αυτό που πέρασες εσύ βοηθάει πάρα πολύ, το έχω δει και εγώ από άλλα πράγματα που έχω βιώσει, βοηθάει πάρα πολύ ρε παιδί μου να έχεις έναν άνθρωπο που να ξέρεις ότι έχει περάσει το ίδιο γιατί πιστεύεις και όχι μόνο πιστεύεις, έτσι είναι δηλαδή, ξέρεις ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να σε καταλάβει. Καταλαβες, οπότε είναι διαφορετική το push που παίρνεις, η όθηση από τον άνθρωπο που έχει βιώσει μια παρόμοια κατάσταση. Είναι σαν να έχει περπατήσει το Ναι, δηλαδή σου δείχνει και σου λέει ρε παιδί μου, κοίτα, βλέπεις πώς είναι τα πράγματα. Μην αγχώνεσαι. Είναι αυτό που έχεις ανάγκη εκείνη τη στιγμή, καταλαβες, που δεν το έχουν όλοι. Γι' αυτό θέλω να επιμείνω σε αυτό το πράγμα, ότι όποιος έχει ανάγκη από μια αντίστοιχη βοήθεια, επικοινωνήστε μαζί του. Ειλικρινά. Επικοινωνήστε μαζί του γιατί έχει βιώσει πάρα πολλά. Δηλαδή η ζωή του μέσα σε μια πενταετία, ας το πούμε, ήταν κορώνα γράμματα και όλα ξεκίνησαν από ένα τύχημα. Δηλαδή, 3 φορές άκουγα τον χάνουμε. Καταλαβες. Έχω ακούσει τον χάνουμε. Και θέλω να το τονίσω αυτό το πράγμα το ατύχημα γιατί είναι κάτι το οποίο είναι ευνίδιο. Δεν μπορείς να το προγραμματίσεις, δεν ξέρεις πότε θα σου συμβεί. Όσο και να προσέχεις. Δεν το προκάλεσες εσύ, στο προκάλεσε κάποιος άλλος. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι σήμερα είσαι εδώ, αύριο δεν ξέρεις που θα είσαι. Καταλαβαίνεις. Οπότε πρέπει να έχεις ανοιχτά αυτιά, να ξέρεις τι γίνεται στον κόσμο. Γι' αυτό και εγώ έχω ξεκινήσει αυτές εδώ τις κουβέντες, γιατί ήρθες εδώ, σε σέβομαι που ήρθες εδώ και μοιράζεις την ιστορία σου. Και γίνομαι κι εγώ καλύτερος, καταλαβες. Δηλαδή, ακούω αυτό που έχεις βιώσει, ανοίγει ρε παιδί μου, ανοίγουν οι γνώσεις μου, καταλαβες. Σε όλα, γιατί το ξαναλέω και πάλι, δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Καταλαβες. Και εγώ γι' αυτό λέω, δηλαδή, ζω κάτι κάθε μέρα. Δηλαδή, αυτό είναι το καλό στο ότι είμαι των άκρων. Θέλω να ζω το κάθε τι, δηλαδή έντονα. Θέλω να το ζω έντονα γιατί. Ναι. Αν π.χ. την ώρα που πάω περάσω στο Γαλατσίου, χτύπα ξύλο, περάσει μια νταλίγα και. Τουλάχιστον έχεις δηλαδή, ζήσει. καλύτερα να κάνω κάτι που μετά μπορεί να το μετανιώσω, που δεν μετανιώνω τίποτα, παρά να μην κάνω κάτι που εκεί θα μετανιώνω μέχρι να πεθάνω. Μα κοίταξε να δεις, και αυτό εδώ πέρα, πρόσεξε τώρα έτσι, που κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή, που έχω ξεκινήσει εδώ και σχεδόν ένα χρόνο τώρα, έχει ξεκινήσει από τη δικιά μου ανάγκη, πρόσεξε τώρα, να αφήσω κάτι σαν παρακαταθήκη, στο να βλέπουν τα δικά μου παιδιά, εάν δεν υπάρχω εγώ.
Το καταλαβαίνεις, σου λέω. Ναι. Δηλαδή να δει τότε ο μελλοντικός γιος μου τι προβληματισμούς είχα, με ποιους ανθρώπους μίλαγα, τι συζητήσεις έκανα. Τι έπαιρνες, τι μάθαινες. Καταλαβαίνεις, δηλαδή γι' αυτό το λόγο το κάνω. Γι' αυτό κιόλας και δεν με ενδιαφέρουν. Δηλαδή δεν απευθύνομαι σε όλο τον κόσμο. Ναι. Απευθύνομαι σε αυτούς που θέλουν να ακούσουν μια παρόμοια κουβέντα. Εσείς με ενδιαφέρετε να δείτε το συγκεκριμένο επεισόδιο. Δεν είναι για όλους με λίγα λόγια. Καταλαβες. Γιατί το κάνω για ένα σκοπό. Είναι ξεκάθαρο αυτό μέσα μου. Δεν με ενδιαφέρει τι πιστεύει ο καθένας. Καλά, ναι. Καταλαβες. Λοιπόν, σου δίνω με πάρα πολύ αγάπη και έχεις τον απόλυτο σεβασμό μου για όλα αυτά που έχεις ζήσει και είσαι εδώ μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Ένα δώρο από μένα με όλη μου την αγάπη. Στο γράφει και respect. Και που μπήκε στη διαδικασία και ήρθες. Και για όλα αυτά. Ευχαριστώ. Και δεν έχουμε μόνο αυτό. Θέλω να σου δώσω και ένα υπέροχο κεράκι. Oh. Το οποίο είναι από μια φίλη από την Κρήτη, η οποία τα έχει φτιάξει με πάρα πολύ αγάπη. Είναι ένα κεράκι να σου θυμίζει τη σημερινή ημέρα. Εντάξει. Αυτό δεν το ανάγω, θα το έχω εκεί. Ό,τι θες είναι δικό σου. Στο δίνω με όλη μου την αγάπη. Στην περιγραφή θα δείτε τα στοιχεία της κοπέλας. Όσοι θέλετε να τη στηρίξετε, μπαίνετε, επικοινωνείτε μαζί της και κάνετε την παραγγελία για ό,τι θέλετε να φτιάξετε από κερί. Θέλω κι εγώ. Ό,τι θες, επικοινωνείς μαζί της και το κάνεις. Σε ευχαριστώ, Λουκά, πάρα πολύ, ειλικρινά στο λέω. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισα, φίλε. Και εγώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, γόρινα μου, και ό,τι καλύτερο από εδώ και πέρα στη ζωή σου. Ευχαριστώ πολύ. Και θα τα ξαναπούμε με την εξέλιξη που θα έχεις από εδώ και πέρα. Θα το αφήσω έτσι 2-3 χρόνια να δω πώς θα εξελιχθεί αυτός ο άνθρωπος. Πιστεύω και μέσα στο social θα εξελιχθώ και Έτσι. φανώ. Έτσι, να τον ακολουθήσετε, να δείτε την πορεία του. Είναι πολύ σημαντική. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους που μείνετε μέχρι αυτό το σημείο και παρακολουθήσετε όλη την κουβέντα που έγινε. Όποιος θέλει επικοινωνεί με τον Λουκά, είναι καταπληκτικό παιδί. Και μην ξεχνάτε, κάντε like, κάντε εγγραφές, πατήστε και το καμπανάκι γιατί είναι πολύ ωραία αυτά που κάνουμε εδώ πέρα και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Την αγάπη μας.